Αυτό σου λέω κι εγώ. Σήμερα στη ζωή χρειάζεται οργάνωση. Δεν κανείς όχι. Α, ωραία είσαι εδώ μέσα. Σου αρέσει? Εντάξει, άλλο το σπίτι, άλλο το γραφείο. Άλλο το ιδιαίτερο σου στέκει. Αυτό θα πει οργάνωση. Μα είναι δουλειά αυτή με σένα. Να γυρνάς από ξενοδοχείο σε ξενοδοχείο. Είσαι ένας άνθρωπος αξιοπρεπής. Έχεις μια υπόλοιψη στην κοινωνία. Δεν σου χρειάζεται και σένα ίδιο στέκει. Συζητείτε. Αλλά να, δεν τα αποφασίζω. Φοβάμαι μην τα ανακαλύψει η γυναίκα μου. Ξέρεις την τρυποκαρίδα που είναι. Ω, καημένε μου στα κόπουλε. Άμα φοβόταν κανείς τη γυναίκα του, θα περνούσε τη ζωή του ξεροσφύρι. Έλα να σου δείξω τα κανατόπια για να ξέρεις που βρίσκεσαι. Από εδώ η κρεβατοκάμαρα. Α, πολύ ωραία. Εδώ που λες, είσαι ξαπλωμένος από τον Πασά, έχεις και τη μικρούλα στο πλάι σου. Και 9 έχει ο μήνας. Σήμερα που λες, είναι εποχή του σεξ. Θα το ξέρεις βέβαια εσύ. Παραγωγός ταινιών. Καταλαβαίνω τι φιντανάκια θα σου πέφτουν. Α, όχι, Γεράσιμο, όλα κι. Εγώ είμαι νοικοκύρης άνθρωπος. Τη δουλειά μου την υπόλοιπτω. Ποτέ δεν ανακατεύω τη δουλειά με τα ερωτικά. Άμα βρω απόξω, μάλιστα, άλλο αυτό. Ναι, αλλά ο συνεταίρος σου βόλευεται καλά με τις ηθοποιές σας. Ο Μπέρκας, σκηνοθέτης βλέπεις, μεγαλοφία. Μπορεί να μην την κάνει τη βλακεία του. Ορίστε, τάμπλεξε με μια ηθοποιό δική μας και άστα να πας στα κομμάτια. Ποια? Πόλη Τζόλι. Α, αυτή που τη βιάζει ο Μουγκός. πού στο χωράφι? Όχι, εκείνη είναι η πρωταγωνίστρια, τη βιάζει ο Κουτσός. Μουγκός, Κουτσός, όλοι βιάζουν. Έτσι τους θέλει ο Μπέρκας. Κατάλαβες για ποια σου λέω. Αυτή που βιάζεται μέσα στην αποθήκη. Πω, μου λέει, τι κορίτσας είναι. Έχει κάτι στρογγυλάδες. Όλο το ταλέντο της αυτό είναι. Κατά τα άλλα, αγκούρ. Και του το λέω, ξέρεις. Αντώνη μου, αν την κάνεις αυτή πρωταγωνίστρια, χαθήκαμε. Αλλά μπορείς να συνονοηθείς με τον Αντώνη. Όχι, σου λέει. Εγώ είμαι μεγάλος σκηνοθέτης. Θα τη φτιάξω. Τέλος πάντων, τέλος πάντων. Έλα από εδώ να σου δείξω. Από εδώ είναι η κουζίνα. Βλέπεις την πόρτα. Βγαίνει στη σκάλα της υπηρεσίας. Αν τυχόν την πέσει η γυναίκα σου, δίνεις ένα σάλτο και αναχωρείς σαν κύριος. Δίπορτο το έχεις, Α, μια γκαρσονιέρα πρέπει πάντα να το έχει δίπορτο. Ξέρεις πόσες πολυκατοικίες γύρισα για να βρω αυτή την ευκολία. Η σκάλα αυτή περνάει από όλες τις κουζίνες και σε βγάζει στον δρόμο. Βρέτη, σε όλα τα προβλέπεις, όλα. Κρίμα όμως, κρίμα. Γιατί? Όλα καλά και άγια. Ένα είναι το κακό. Τι, ότι μένει από κάτω Μπέρκας. Και τι, φοβάσαι μη σε δει. Ο ίδιος, όχι αδελφέ, τον Αντωνάκη θα φοβάμαι. Αφού συνεργαζόμαστε. Κοινές επιχειρήσεις. Τώρα μάλιστα θα πιάσουμε μαζί μια γκαρσονιέρα. Πού? Στο Κολονάκι. Τότε λοιπόν τι φοβάσαι. Για τη γυναίκα του λέω. Άμα με πάρει το μάτι της εδώ, δεν καταλαβαίνεις τι μπορεί να γίνει. Είναι φίλες με τη γυναίκα. Λες να σε μαρτυρήσεις. Συζητείτε. Οι γυναίκες έχουν μασονία μέσα. Ξέρεις πώς καρφώνουν. Σοπ, αδερφέ, σοπ. Λοιπόν, από εδώ το παράκι. Ουίσκι, βερμούτ, λικέρ, ό,τι θέλεις στη διάθεσή σου. Θα πιεις ένα. Βάλε, έχουμε και.
Τι ώρα της έχεις πει τις λεγάμενες? Α, 6:30. Θα το βρει το σπίτι όμως να έρθει. Της έχω δώσει τη διεύθυνση, την ομίλεψα καλά. Ωραία. Μόλις χτυπήσει το κουδούνι, εγώ θα φύγω από εκεί. Είναι σίγουρο ότι θα έρθει. Μου έδωσε το λόγο της τιμής της. Μπα, έχει και τιμή. Αυτό πολύ μου άρεσε. Α, όχι, γελάς είμαι, μη γελάς. Είναι πρώτης τάξης κοπέλα. Φυσικά, για να έρθει σε καρσονιέρα τι θα είναι, Δευτέρας τάξεως. Όχι, παρακαλώ. Είναι από το σπίτι. Πολύ καλής οικογένειας. Άλλο αν έρχεται σε καρσονιέρα. Ναι, βέβαια. Έτερο, νεκάτερο. Είναι όμορφη. Κούκλα, άστα. Πιο καλή από την άλλη που είχες. Ποια τη στάσα. Χαρτοσιά δεν πιάνει αυτή κοντά της. Μια εποχή όμως ήσουν τρελός και παλαβός για αυτήν. Άλλο αυτό. Αφού βρήκα την καλύτερη. Το Δημοσθένη. Και τη γυναίκα του φοβάται και χωρίς γυναίκα του μπορεί να μείνει. Όσο να είναι. Δεν μπορώ μόνο γεράσει με τι να κάνω. Είμαι πολύ σεξ. Το ζητάει ο οργανισμός. Άμα το ζητάει ο οργανισμός σου. Και πώς τη λένε την καινούργια? Στέλλα. Α, και είπες πολύ όμορφο. Χάρμα σου λέω, να μα το Θεό. Ένα και λεμπούρι. Άστα. Άντε λοιπόν να πιούμε στην υγειά της. Πού τη γνώρισες? Σε μια κηδεία. Πού? Σε κηδεία. Α, είναι μια απίθανη ιστορία. Ψωνίζεις και από κηδείες ρε Δημοσθένη τώρα. Μα ξέρεις πώς έγινε. Πώς έγινε πάνω στο αμομιενοδό. Ήταν η κηδεία ενός γνωστού μου. Η γυναίκα μου δεν θέλησε να έρθει, γι' αυτό πήγα μόνος. Ευτυχώς δηλαδή. Όπου λοιπόν καθώς βγήκαμε και ήταν αναδιασμένα όλα τα αυτοκίνητα, βρίσκω ένα διανό και μπαίνω. Και λοιπόν που λες, μόλις μπαίνω, βλέπω και ζυγώνει μία κοπέλα. Μα τι κοπέλα. Ένα κόμματο σου λέω καλονί. Έψαχνα και φύγα αυτό. Αμάν Παναΐτσα μου λέω, δεν μπαίνει στο δικό μου. Και τι γίνεται, χρυσέ μου? Τι? Ανοίγει την πόρτα και με ρωτά. Παρακαλώ κύριε, μπορώ να πω κι εγώ? Παρακαλώ της λέω, περάστε δεσποινής. Μπαίνει μέσα που λες, κάνετε κοντά μου και κλείνω εγώ την πόρτα να μην πει άλλος. Πάντα προνοητικός. Συζητείτε. Εν πάση περιπτώσει. Και μόλις ξεκινάει το αυτοκίνητο που λες, βγάζει το μαντιλάκι της και αρχίζει να κλαίει το καλό καιρό. Ώρα να την παρηγορήσω, Με συγχωρείτε δεσποινής της λέω, ήταν συγγενής σας ο Μακαρίτης? Ποιος Μακαρίτης με ρωτά? Ο Μακαρίτης, ο νεκρός της λέω. Μα δεν πρόκειται για Μακαρίτη μου λέει. Αλλά γιατί πρόκειται της λέω. Μα φυσικά για Μακαρίτησα μου λέει. Μη χειρότερα της λέω. Δηλαδή άλλαξε φίλο ο νεκρός. Οπότε κοκκινίζει, τα χάνει και με κοιτά απορριμμένη. Γιατί? Έκανε λάθος στην κηδεία. Για άλλη είχε έρθει και άλλος ήταν ο Όχι νεκρός. και λοιπόν. Σπάσαμε στα γέλια και οι δύο. Απ' τα δάκρυα στο γέλιο. Μα δεν ξέρεις τι ωραία που περάσαμε. Αξέγασε μου μένει αυτή η κηδεία. Θεός χωρές τον Παπαφίγκο. Ποιος είναι ο Παπαφίγκο? Ο νεκρός. Ας είναι καλά ο καημένος. Τον αφιλότη μωρέ. Ούτε ιερό ούτε όσιο δεν έχεις. Δεν το σεβάστηκες μωρέ το Μακαρίτη? Πώς. Το άναψα ένα κερί. Πολύ μεγάλο. Α, τώρα εντάξει. Και ύστερα τις ρίχτηκες? Διακριτικά. Λίγα και αξιοπρεπώς. Μπορώ να μάθω το ονοματάκι σας τις δύο? Στέλλα μου λέει. Το δικό σας Φρυδερίκος. Φρυδερίκος. Το σεξουαλικό μου ψευδόνυμο λέω, ποτέ μου το αληθινό. Μεγάλη μάρκα είσαι. Συζητείτε. Και ύστερα? Και λοιπόν που ύστερα που λες παιδιά ήταν τυχερό να γνωριστούμε, δώσαμε ραντεβού και έτσι άρχισε το ειδήλιο. Πότε είναι αυτό? Είναι κοντά ένας μήνας. Και πού βρισκόσαστε? Σε ξενοδοχείο? Ένιωσε ξενοδοχείο. Γιατί? Μα άλλιασε η γλώσσα μου να την πεις, αλλά πού. Μόνο περιπάτους δέχεται, εκδρομές με τα αμάξι. Και τι κάνει? Τίποτα, μιλάμε. Μιλάτε? Αλλά είναι πολύ ευχάριστη. Μορφωμένη κοπέλα, όχι αστεία. Ναι. Μου λέει και ποίηματα. Ξέρεις πόσα ποίηματα ξέρει? Μωρέ, άσε τα ποίηματα. Με το άλλο τι γίνεται? Εννοείς το σεξ? Ακόμα δεν. Ένας μήνας και ακόμα δεν. Άλλο πάλι και τούτο. Ρομαντική Παρθένος? Όχι, αλλά πολύ ζηλιά. Πείσμα το βάλε το άτιμο να μην προχωρήσει σχέση μου, αν έδιωχνα την άλλη. Αφού την έδιωξες. Τώρα? Επιτέλους, δέχτηκε να έρθει μαζί μου σε κλειστό χώρο, κατάλαβες. Γι' αυτό σου ζήτησα την καρσονιέρα. Δηλαδή σήμερα έχεις πρεμιέρα? Σήμερα. Και δεν θα σε ενοχλήσω άλλη φορά. Από εβδομάδα πιάνει ο Αντωνάκης την δική του και θα πολεμώ. Στο Κολονάκι? Ναι, ας γίνει πρεμιέρα εδώ και συνεχίσουμε εκεί τις παράδειγμα. Άντε να πιούμε εδώ. Για να καρδαμώσεις, έλα. Είσαι σε φόρμα? Το ρωτάς. Σίδερα μασάω. Αλλά για να δούμε. Τι? Θα θελήσει αυτή σήμερα να προχωρήσει. Υπάρχει περίπτωση να μην θέλει ούτε σήμερα? Ξέρω εγώ μόνο γεράσει με την άσπη. Μυστήριο πλάσμα. Όσο για αυτό το ζήτημα με έχει πεθάνει. Από τη μία μεριά με φουτώνει. Από την άλλη όλο μου ξεγλιστράει. Έτσι, Σαν το χέρι. Αλλά ένιωσε. Αν δεν θελήσει και σήμερα να προχωρήσει, ξέρω εγώ τι θα κάνω. Πες μου να ξέρω. Έλατε. Πες μου κι εσύ.
Κάτσε να σκεφτούμε. Να τα πλωσείτε. Στρίβε. Όχι, εγώ φεύγω. Και όπως είπαμε, καλό γόρι. Να μου εσύ το βρήκες εύκολα το σπίτι. Αχ, κύριε Φρυδερίκο, τι τράβηξα ώσπου να έρθω. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι αγωνία ήταν αυτή σήμερα για μένα. Είναι κάτι φοβερό. Δεν ήταν σωστό αυτό που έκανα, αλλά δεν φταίω εγώ. Εσείς με παρασύρατε. Ναι, Χρυσό μου. Εγώ είμαι υπεύθυνος, αλλά γιατί μου μιλάς έτσι? Σας μιλώ. Διευθυντικός εμένα με το σας και με το σεις. Α, νομίζω ότι έτσι πρέπει, κύριε Φρυδερίκο. Κύριε Φρυδερίκο, μη χειρότερα. Μίλα μου όπως μου μίλησες, πες μου. Φρυφρίκο μου. Α, όχι, αδύνατον. Θεέ μου, τι άσχημα που νιώθω. Πρώτη φορά βρίσκομαι σε κλειστό χώρο με ένα ξένο άντρα. Ξένος άντρας εγώ. Αχ, το κεφαλάκι μου. Πονάει το κεφαλάκι σου. Κάθεσαι, Χρυσό μου, κάθεσαι. Μήπως είσαι αραστούλη? Έχεις πυρετούλη? Όχι, όχι, δεν νομίζω πως έχω πυρετό. Έχω μία φουρτούνα στην ψυχή μου. Ξέρετε πως κάνει η καρδιά μου. Τάκα, τάκα, τάκα. Τάκα, δεν πειράζει. Θα την κάνει λέψου. Θέλεις ένα ουσκάκι? Α, όχι, όχι. Ένα βολτάκι? Όχι, όχι. Ένα γεκεράκι? Όχι, όχι. Μα γιατί? Αλλιώτικη μου είσαι σήμερα. Κάτι σου συμβαίνει, τι σου συμβαίνει? Κάτι το αλόκοτο. Δεν ξέρω πώς να σας το πω. Είναι μία αναστάτωση. Τελείως εσωτερική. Κάτι εντελώς εσώψυχο. Αχ, κύριε Φρυδερίκο, μου συνέβη κάτι τρομερό αυτή τη νύχτα. Τι τρομερό? Έπαθα μία κρίση. Καρδιακή? Όχι, όχι. Νευρική? Όχι, όχι. Αλλά τι κρίση? Συνειδήσεως. Δηλαδή? Με τύπτει η συνείδησή μου. Ας τον διάβολο. Έλα τώρα τα γάσικο αστεία μου κάνεις. Μπαρμπουνάκι του άντρα. Ναι, όχι. Να τα μας, αυτό μας μένει τώρα. Δηλαδή σοβαρά μιλάς. Αλίμονο. Μα Πολύ πιο σοβαρά από ό,τι Μα φαντάζεσαι. τι κάθεσαι και λες, είναι ώρα για τέτοιες κουβέντες. Έλα, γλύσου. Τι είπατε? Μα ξέρεις πως σε περιμένω, άφησε τις ακλαμάρες. Κουκλάκι με εσύ. Μη. Κύριε Λέισον, μα τώρα με δουλεύεις. Αχ, κύριε Φρυδερίκο, δεν με καταλαβαίνετε λοιπόν. Πώς να σας εξηγηθώ, πώς αλλιώς να σας το πω. Μα τι να πεις, τι να μου εξηγηθείς. Μου λες ότι έπαθες κρίση. Πώς την έπαθες την κρίση? Είδα ένα όνειρο. Μα τι όνειρο, πολύ τρομακτικό. Και είχα πέσει τόσο χαρούμενη το βράδυ. Αλλά μόλις με πήρανε τα μάτια μου, Παναγίτσα! Ήρθε η γριά. Εκείνη που πέθανε. Πέθανε καμιά νέα γνωστή σου? Όχι τώρα, θυμάστε την κηδεία που γνωριστήκαμε. Και λοιπόν. Εκείνη η γριά. Μα δεν ήταν γριά εκείνη, δεν σου είπα τότε. Ήταν η κηδεία ενός γνωστού μου. Δεν σας μιλάω για αυτήν, για την άλλη κηδεία σας λέω. Μα τώρα για κηδείες θα συζητάμε. Άσε με να χάρεις, τι όνειρα και γρίες μου λες. Αχ, κύριε Φρυδερίκο, είναι αδύνατο να συζητήσω κάτι άλλο. Αυτή η ιστορία με κρατά αναστατωμένη από χθες τη νύχτα. Δεν έπρεπε να έρθω στη δική σας την κηδεία. Στη δική μου, Χριστός και Παναγία. Εννοώ του γνωστού σας. Έπρεπε να πάω στην κηδεία της Γριούλας. Είχα υποχρέωση. Ήταν η γιαγιά μιας πολύ στενής μου φίλης. Την έλεγαν Σαπφό. Και μ' αγαπούσε. Ξέρετε πόσο μ' αγαπούσε η καημενούλα. Μη χειρότερα. Δηλαδή τι θα γίνει τώρα. Θα αφήσουμε τα δικά μας και τα κλαίμε για την γριά. Πώς μπόρεσα να μην πάω στην κηδεία της. Ήταν καθήκον μου. Και το θυμήθηκες τώρα, ύστερα από ένα μήνα. Α, εκείνη μου το θύμισε. Πώς δηλαδή, σου μίλησε? Μου μίλησε και ήταν πολύ θυμωμένη. Ωραία, θα της ανάψουμε ένα κερί. Δεν φτάνει αυτό. Μα τι θέλει τέλος πάντων, μνημόσυνο? Δεν θέλει μνημόσυνο. Μα τι θέλει, θα μας πήξει τώρα η γριά? Λόγω τιμή σας λέω, έκανα άνω κάτω. Ξέρετε πως ήταν, ολοζώντανη, έτσι ακριβώς όπως την ήξερα. Ψηλή, λιγνή, κοκαλιάρα, στάθηκε πάνω από το κρεβάτι μου, άρφωσε πάνω μου τα μάτια της και μου λέει «Στέλλα, Στέλλα, πώς άφησες την κηδεία μου και πήγες αλλού?» Δεν της έλεγες ότι έκανες λάθος? Το ήξερε. Πώς το ήξερε? Οι πεθαμένοι όλα τα ξέρουν. Ωραία, τι ωραία συζήτηση που πιάσαμε. Ένα και ένα για την περίσταση. Πήγες με ένα παντρεμένο. Έτσι μου είπε. Και ύστερα πρόσθεσε «Στέλλα, Στέλλα, είσαι μια αμαρτωλή». Α, σου είπε και τέτοια. Δεν πάει στο διάβολο. Μη μιλάτε έτσι. Ήμαρτον, κύριε, ήμαρτον. Βρε μπέλα που βρήκαμε αυτή τη γριά. Έλα, πάψε. Αφού είναι καλή, θα σε συγχωρέσει. Δεν πας πίσω. Έλα, γδίσου τώρα. Πάλι μου το λέτε αυτό. Μα χρυσό μου κοριτσάκι, γι' αυτό δεν ήρθαμε εδώ πέρα. Δεν τα είπαμε.
Έλα, δεις. Δεν βλέπει γριά. Βλέπει. Μα μη μάνα το χέρι τώρα, πού της. Εκεί ψηλά. Άστη να βλέπει. Αφού της αρέσει να ευχαριστηθεί. Όχι, δεν θα ευχαριστηθεί. Θα θυμώσει ακόμη περισσότερο. Μα μη με τρελαίνεις τέλος πάντων. Α, τι θα γίνει. Κουμάτο θα μας κάνει γριά. Όχι, δεν είναι αυτό. Αλλά τι είναι. Με τα όσα μου είπε, μου προκάλεσε την κρίση. Καταλαβαίνετε. Ταράχτηκα, τραντάχτηκα. Ήταν δηλαδή σαν να έγινε μέσα μου ένας σεισμός, αλλά άλλαξαν βαθιά στον εσωτερικό μου κόσμο. Όπως ακριβώς το λέει και ο ποιητής. Μετεβλήθη εντός μου ο ρυθμός του κόσμου. Και όταν ξύπνησα, ένιωσα την ανάγκη να μιλήσω. Και μίλησες. Μίλησα. Σε ποιον. Αυτό θέλω να σας πω, αλλά πώς να σας το πω. Ωραία, μην το λες, άστο, δεν πειράζει. Όχι, πειράζει. Κάντε μου τη χάρη, κύριε Φρυδερίκο. Προσέξτε με λιγάκι. Είναι ανάγκη να μιλήσουμε. Ακόμα να μιλήσουμε. Τι άλλο να πούμε. Είπαμε για τη συνείδησή σου. Είπαμε για τη γριά. Είπαμε για τις κηδείες. Όλα τα ευχάριστα. Μένει και τίποτα άλλο. Το πιο σοβαρό δεν σας το είπα. Και ούτε θα σας το έλεγα ποτέ αν δεν ερχόταν στον ύπνο μου η γριά. Πανάθεμάτη τη γριά. Αχ, την έχει εμένα. Σας παρακαλώ, μην μιλάτε έτσι για τη γριά. Καλά, συγγνώμη. Άντε, λέγε λοιπόν και το πιο σοβαρό να τελειώνουμε. Ακούστε, κύριε Φρυδερίκο, στη ζωή μου υπάρχει ένα μυστικό που με εμποδίζει να προχωρήσω τις σχέσεις μου μαζί σας. Μπα, τι μυστικό. Δεν είμαι κορίτσι. Τόσο το καλύτερο, αυτός υποτίθεται. Όχι, δεν με εννοήσατε. Δηλαδή, τι να εννοείς. Δεν εννοώ αυτό που εννοείτε. Αλλά τι εννοείς και δεν το εννοώ. Είμαι παντρεμένη. Τι έκανε, λέει. Έχω σύζυγο. Σύζυγο, άλλο πάλι τούτο. Πού τον βρήκες. Πού τους βρίσκουν τους σύζυγους. Έτσι ξαφνικά. Δεν το βρήκα ξαφνικά. Έχω 3 χρόνια παντρεμένη. Κύριε Λέισον, μα τι είναι αυτά που λες. Πώς είναι δυνατόν. Γιατί τόσο αδύνατο σας φαίνεται. Πάει, θα με τρελάει το φιδό. Και καλά, γιατί μου το έκοψες όσο εκεί. Γιατί δεν ήξερα αν θέλετε να έχετε σχέσεις με μια γυναίκα παντρεμένη. Τούτο είναι απτάγραφα. Μήπως έχεις και παιδιά. Όχι, δεν έχω παιδιά. Πάλι καλά, έλεγα μήπως είσαι και πολύτεχνη. Όχι, δεν είμαι πολυτεχνή. Είμαστε 2 μόνοι άνθρωποι. Εγώ και ο άντρας Και μου. τι μέρος του λόγου είναι ο άντρας σου. Ένα θηρίο. 2 μέτρα ύψος. Α, τι ωραία. Θέλει να σας σκοτώσει. Εμένα. Έτσι μου είπε. Και πού με ξέρεις. Εγώ του είπα. Εσύ. Καθώς έπαθα την κρίση συνειδήσεως, νόμιζα ότι αυτό έπρεπε να κάνω. Του τα είπα όλα για να ζητήσω διαζύγιο. Και εκείνος τι έκανε. Ούρλιαξε. Ύστερα κυτρίνησε, ύστερα κοκκίνησε, ύστερα πρασίνησε, ύστερα αληθόρισε και με κοιτούσε σαν τρελός. Ύστερα ξαναούρλιαξε τόσο δυνατά που τράνταξε το σπίτι. Τον άτιμο, το κτίνος, τον απατεώνα. Έτσι μου είπε. Για μένα το είπε αυτό. Για σας. Και δεν μου το έλεγες τόση ώρα να κάνω. Αμάν, λαχτάρα. Και ύστερα τι έκανε. Ύστερα όρμησε και άρπαξε το πιστόλι. Έχει και πιστόλι. Και βραβείο σκοποβολής. Α, τι ωραία, δεν υπάρχει φόβος να λαθέψει. Έτσι κρατώντας το πιστόλι του, ορκίστηκε ότι θα σας ξαπλώσει νεκρό. Δεν μου το έλεγες τόση ώρα να χαρώ. Καταλαβαίνετε τώρα τη θέση μου. Τη δική σου ή τη δική μου. Μπράβο σου. Πολύ ωραία τα κατάλαβες. Μα είσαι τρελή. Πώς μπόρεσες να πεις τέτοια πράγματα στον άντρα. Έτσι μου είπε η συνείδησή μου. Να τη χαίρασε τη συνείδησή σου. Του είπες και το όνομά μου. Με ρώτησε πώς σας λένε και του είπα τον λένε κύριο Φρυδερίκο. Δόξα σοι ο Θεός. Καταλάβατε, γι' αυτό ήρθα σήμερα εδώ, για να σας ειδοποιήσω για τον κίνδυνο. Γιατί. Ήταν καθήκον μου. Πρέπει να φυλαχτείτε γιατί μπορεί να έρθει και σήμερα. Εδώ. Εδώ. Και πού το ξέρει το σπίτι. Του είπα τη διεύθυνση. Και αυτό ακόμα. Έτσι μου είπε η συνείδησή μου. Μα δεν το βουλώνει η συνείδησή σου. Λογοδιάρεια έχει πάθει. Σας στεναχώρησα. Μπα καθόλου. Μου έκανε στην καρδιά μου περιβόλη. Λοιπόν να πηγαίνω εγώ. Α, έτσι. Μου την αγνώρισες και φεύγει. Μα αν μείνω εδώ πέρα θα με σκοτώσει και τους 2. Και τι θα γίνει, θα σκοτώσει μόνο εμένα. Πώς είναι. Μάνα αυτά. Ξέρω το κουδουνισμά του. Και μου πού να κρυφτώ. Κάπου να κρυφτώ. Έλα από εδώ. Εδώ είναι η κουζίνα. Εγώ θα τους βγάλεις στη σκάλα της υπηρεσίας. Δείτε το γρήγορα. Μάνα αυτά. Να το ανοίξω ή να μην το ανοίξω. Να το ανοίξω ή να μην το ανοίξω. Ω Ιησούς Χριστού Μικαήλ, όλα τα κακά σκοτά. Ω Ιησούς Χριστού Μικαήλ. Κυρία, τι σας έλεγα, αυτό το επάνω διαμέρισμα είναι πάρα πολύ ύποπτο. Πηγαίνουν εκεί μέσα και σεξουαλίζουν. Τι κάνουν? Εννοώ λαθρέα. Να, τώρα πάλι ανέβαινε μια κοπέλα. Μα τι κοπέλα, θαύμα κυρία. Τι βλέπω μες στα σανσέρ και της λέω. Πού πηγαίνετε? Και μου λέει να μη σε νοιάζει. Και ήταν ανάγκη να τη ρωτήσεις. Όχι, δεν ήταν ανάγκη. Ήξερα που πήγαινε. Τότε γιατί τη ρώτησες, για να πιάσεις κουβέντα. Όχι, για να την καρφώσω. Γιατί ο κύριος που κρατάει το επάνω είναι παντρεμένος.
Αλλά μεγάλο σεξουαλιστής. Καλά, καλά, να μην σε νοιάζει εσένα τι κάνει ο ξένος κόσμος. Κοίταζε τη δουλειά σου εσύ. Δεν λέω πως με νοιάζει, κυρία, αλλά να, τα χωνεύτηκαν σε αυτά. Ξετσιποθήκαν οι γυναίκες. Ναι, πάνε πίσω οι άντρες, βλέπεις. Αυτό να μου πείτε. Άντρες και γυναίκες όλοι σεξουαλίζουν σήμερα. Έλα, έλα, πολλά λες. Πήγαινε να ανοίξεις. Μάλιστα, κυρία. Καλησπέρα, Ειρήνη. Καλησπέρα, μπαμπά μου. Μα τι έγινε, σε χάσαμε αυτές τις μέρες. Μ' αφήνει παιδί μου το σχολείο και ξέρεις τα τι κουραστικά μου τα παιδιά του γυμνασίου. Έλα, μπαμπά μου, κάθισε. Ευχαριστώ. Τι κάνει, μαμά? Καλά, εσείς τι γίνεστε, δεν είναι εδώ Αντώνης. Εδώ είναι. Γι' αυτόν ήρθα. Είμαι έξω φρενών μαζί του. Γιατί, μπαμπά? Πήγα και είδα την καινούργια του ταινία. Μα τι πορνογράφημα ήταν αυτό. Πέσαν τα μούτρα μου. Ξέρεις τι γινόταν την ώρα της προβολής. Ακόμα και σφυρίγματα. Με έχασε τελείως την τροπή του Αντώνης. Έλατε, σαν πως δεν του τα λέω εγώ. Σου λέει ότι κάνει τέχνη. Τι τέχνη! Με αυτά τα έργα του μας εκθέτει και μας γελιοποιεί. Ρεζίλια έγινα σήμερα στο σχολείο. Στο σχολείο, γιατί τι έγινε, μπαμπά? Με είδανε, φαίνεται, τίποτα παλιόπαιδα που πήγα χθες στο κινηματογράφο και αρχίσανε. Κύριε καθηγητά, σας άρεσε το έργο? Κύριε καθηγητά, θα δείτε και το διασμό μιας Παρθένου? Α, τα βρωμόπαιδα. Τα χάσα. Δεν ήξερα τι να πω. Α, σήμερα θα του τα ψάλω τα δούμε. Δεν βαριέσαι, μπαμπά. Νομίζω ότι θα κάνεις τίποτε. Το πολύ πολύ πάλι να μαλώσετε. Δεν με ενδιαφέρει. Αυτός μπορεί να θεωρείται μεγάλος σκηνοθέτης, αλλά και εγώ είμαι καθηγητής. Έχω την ευθύνη της μορφώσεως νεολαίας. Δεν μπορώ να γελιοποιώ με εξαιτίας του. Βρε. Ο καλός μου πεθερός. Σαν τα χιόνια, πεθερούλη. Πώς ήταν αυτό και μας θυμηθήκατε? Είχα καιρό να έρθω εκεί πασπά να δω τι κάνουν τα παιδιά. Η πεθερούλα μου, καλά. Δόξα τω Η Θεώ. θεία η Ευτέρπη, Επίσης ο θείος καλά. Επαμεινώντας, Όλοι η καλά. θεία Παναγιώτα. Είπαμε όλοι καλά. Μπράβο. Επειδή είχα καιρό να τους δω, έλεγαν πως ο καλός Θεός κάλεσε στο μεταξύ κανένα κοντά του. Τι είπες? Μαύρο χιούμορ κάνω, έτσι λέγεται αυτό. Θα μπορούσε να λείπει αυτό, Αντώνη. Εντάξει, το παίρνω πίσω. Δεν μπορείς να μην την πεις την εξυπνάδα σου. Καλά, ανακαλώ. Λοιπόν, τα μάθηκα νέα μας πεθερέ μου. Χαλάει κόσμο η καινούργια μου ταινία. Σπάνε οι πόρτες. Πότε θα μας κάνει την τιμή να τη δείτε? Την είδα. Κιόλας. Μπράβο. Και οι εντυπώσεις σας λοιπόν? Έφρυξα. Μη μου πείτε. Αχ, τι κρίμα. Και εγώ που έλεγα ότι τούτη τη φορά σίγουρα θα ενθουσιαστεί ο πεθερός μου. Πολύ στενοχωρήθηκα πολύ. Ειρήνη, βάλε μου ένα ουισκάκι να συνέρθω. Να σου φέρω κάτι, μπαμπά μου. Όχι, παιδί μου, έχω το ζάχαρο. Θα ανέβει και με την ταινία, Εσύ αστείευες, Αντώνη. Αλλά τι, να τα πάμε σοβαρά. Όχι εδώ κι αυτό. Ας πούμε τίποτα άλλο. Πώς θα πάτε στο σχολείο? Σας ταλαιπωρούν πάντα οι κουμπούρε οι μαθητές σας? Θα ήθελα να συζητήσουμε για την ταινία. Είναι ανάγκη. Θα κουραζόσου να μ' ακούσεις? Όχι, δεν θα κουραζώ. Για πείτε μου λοιπόν, γιατί εφρίξατε? Εγώ νομίζω ότι έφτιαξα μια πάρα πολύ ωραία ταινία. Σπουδαία ηθοποιή, ωραία φωτογραφία, σπουδαία υπόθεση. Της λείπει τίποτα. Η ντροπή! Και τι είναι αυτό, μπαχαρικό? Δεν έχεις ακουστά? Α, ναι, πώς. Το έχω ακουστά το μπαχαρικό. Είναι όμως πολύ ξεθυμασμένο, δεν νομίζετε? Εκεί είστε ακόμα εσείς. Πρόοδος, πεθερέ μου, πρόοδος. Θέλει άλλα μπαχαρικά η τέχνη σήμερα. Δηλαδή? Σεξ και σεξ. Α, σεξ! Και βία, δύναμη, ορμή, επιθετικότης. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά της εποχής μας. Βρισκόμαστε στον 20ο αιώνα, έτσι. Κομμένα τα σωρόπια. Θα μπορούσε να μην αλλάξει η μαγειρική της τέχνης. Να βράζει το φαγητό, να βράζει και να γκέει με πολύ μουστάρδα. Μπόλικη. Ξέρεις πώς λέγεται αυτό το φαγητό? Πρωτοπορία. Πορνογραφία λέγεται. Μπορεί να μαζεύεσαι λιγάκι. Μα δεν ακούς τι λέει ο μπαμπάς. Άντε, βίβα. Ώστε λοιπόν δεν υπάρχει πια ντροπή. Πάει, την καταργήσω. Ελάτε καλέ, ελάτε. Αυτά είναι ξεπερασμένα πράγματα. Το κοινό, αγαπητέ μου, έχει άλλες απαιτήσεις από εμάς τους καλλιτέχνες. Πρέπει δηλαδή με τα έργα μας να εκφράζουμε την εποχή μας. Και εκφράζεις την εποχή σου με αυτό το πορνογράφημα. Είναι πορνογράφημα η αντίθεση. Αν τον καλό μου τον καθηγητή. Ώστε λοιπόν δεν καταλάβατε τίποτα από την ταινία μου. Τι να καταλάβω, Αντώνη, η πρωταγωνίστριά σου είναι μία ξετσίπο. Μα εκείνο είναι το γούστο. Ξετσιποσιά. Χαρά Θεού. Υψίστε, κύριε. Ακούστε. Όλα αυτά δεν είναι όπως τα βλέπετε εσείς. Καταλαβαίνετε. Έχουν ένα νόημα. Η ηρωίδα μου δεν είναι ξεκρέμαστη. Αντιπροσωπεύει κάτι. Έχει μέσα της αγωνίες, φόβους. Νιώθει μέσα της τόση μοναξιά, ώστε τρέμει καημένη. Παγώνει από φόβο. Και πέφτει στο κρεβάτι. Για να ζεσταθεί. Με τον εραστή. Καλά τώρα, μόνη θα πέσει. Θα κρυώσει περισσότερο. Και επειδή δείτε σε όρια με εκείνο το μαντράχα. Μα φυσικά, με εσάς θα επιδοθεί σε όρια. Αντώνη, σε παρακαλώ, το παράκανες σήμερα. Συζητάμε, Ειρήνη, ο μπαμπάς επέμενε. Χάλασες, Αντώνη. Πολύ χάλασες. Καλά, θα πω σε κανένα συνεργείο για επιδιόρθωση. Μα δεν μου λες. Δεν μπορείς να συζητήσεις ποτέ σοβαρά. Καλά, αφού επιμένετε θα προσπαθήσω. Αντιλαμβάνομαι ότι τα έργα που φτιάχνω εγώ δεν είναι για το στομάχι των σοβαρών και αξιοπρεπών ανθρώπων. Μπορείτε να μου δώσετε εσείς κάποια άλλη συνταγή? Εγώ δεν είμαι μάγειρας έργων. Τότε θα σας πω εγώ μία που έχω υπόψη μου.
Ιδούτη. Λαμβάνουμε ένα νέο σεμνό. Ακολούθως, λαμβάνουμε μια νέα σεμνή. Βρίσκοντας το ωραίο δάσος, όταν ο λύκος δεν είναι εκεί. Λύκε, είσαι εδώ! Μα σταμάτα επιτέλους, τι ανοησίες είναι αυτές! Δεν λέω καθόλου ανοησίες. Προσπαθώ να βρω μια συνταγή κατάλληλη για τον παπά που σοκάρατε τις δικές μου ταινίες. Δεν σοκάραμε μόνο εγώ. Διάβασες τι σου έγραψε η πρωινή φωνή. Ότι η σκηνή του βιασμού είναι η πιο ξετσίποτη που έγινε ποτέ σε κινηματογράφο. Λοιπόν, αυτός που το έγραψε αυτό έχει μαρκάρει τι ώρα προβάλλεται η συγκεκριμένη σκηνή και κάθε βράδυ τσουπ τρυπώνει στο κινηματογράφο για να την απολαύσει. Δεν το ξέρω αυτό. Το ξέρω εγώ γιατί τον βλέπουν οι πορτιέριδες. Στο κάτω-κάτω δεν με ενδιαφέρει τι λένε αυτοί. Εγώ προσωπικά με την ταινία σου και ντράπηκα. Μα δεν καταλαβαίνεις ότι με θέματα σε αυτά εκθέτεις τον εαυτό σου, αλλά εκθέτεις και εμένα που έχω μια ιδιότητα θέση στην κοινωνία. Δηλαδή, πού το πάτε? Επειδή έχω πεθερό καθηγητή, πρέπει να παρουσιάσω την κύριο ανάβαση. Δεν είπα αυτό. Στην Ηλιάδα. Αλλά να σας πω, όσο για το θέμα αυτό, έχουν γίνει βέβαια πολλές ταινίες με θέμα τον Τροϊκό Πόλεμο, αλλά εγώ θα το παρουσίαζα από σεξουαλικής πλευράς. Σεξουαλισμός στον Όμηρο. Καλά να τα λέμε τώρα, αυτό είναι πρώτος στη τάξη σας. Και πώς ξεκινάει παρακαλώ η Ηλιάδα? Μην νινάει δε θέα. Και τι είναι τραγουδής η θέα? Το θυμό του Αχιλλέα που του πήρε ο Αγαμέμνονος οι δύο μικρές κουνίστρες. Τη Χρυσίδα και τη Βρυσίδα. Κουνίστρες τη Χρυσής και η Βρυσή. Καλά τώρα, του κουνήθηκαν λιγάκι, μην μου πείτε. Και τι της ήθελε εκείνος ο Ματράχαλος ο Αχιλλέας? Για να παίξουνε πυρίμπα? Για όνομα του Θεού. Ακούστε πώς θα άγγιζα εγώ την ταινία μου αν αποφάσισα να κάνω σενάριο το θέμα του Τροϊκού πολέμου. Κρεβάτι. Πέφτει η ωραία Ελένη. Πέφτει και ο Μενέλαος. Η ωραία Ελένη είναι σεξι. Ο Μενέλαος μπάφας. Καίγεται από πόθο η ωραία Ελένη. Νιστάζει ο Μενέλαος. Βρε μαγκούφι, του λέει τότε εκείνη. Τι θα γίνει αυτή η ιστορία με σένα? Άρα τι να σου κάνει ο καμένος ο Μενέλαος? Προχαλίζει. Οπότε πηδά από το παράθυρο Πάρης. Φλογερός, ταυρατισμένος και ξαπλώνει πλάι στην ωραία Ελένη. Σε αυτό ακριβώς το σημείο η μηχανή λήψεως θα πάρει όλες τις πόζες των σεξουαλικών αιτιών του Τροϊκού πολέμου που καταγράφονται μέσα από το κρεβάτι της αρχαίας εκκίνηξης ασκοβόμβας. Α, Αντώνη, εσύ έχεις διεφθαρεί μέχρι μυελός Θεό. Όλο σεξ. Ελάτε, καθίστε. Και εσάς σας αρέσει το σεξ, αλλά πέρασαν τα χρονάκια και το ρίχνετε στον τροπαλό. Δεν μου λέτε, κάθε πότε επισκέψετε την πεθερούλα κατά μόνας? Αυτό είναι ανήκουστο. Ανίερο. Για όνομα του Θεού, τι είναι αυτά που λες, Αντώνη? Εσύ έχεις εξυπωθεί τελείως. Άκουσε παιδί μου, εάν θέλεις το συνάρτημα στο σπίτι να μας βλέπεις. Εγώ εδώ μέσα δεν ξαναπατάω. Χαίρετε. Χαιρετισμού στην πεθερούλα. Μα δεν μου λες. Τι τρόπος είναι αυτός? Πώς μιλάς έτσι στον παπά? Δεν σέβεσαι τουλάχιστον την ηλικία του? Αυτό μου λέει βλακίες, τι να του πω? Δεν λέει καθόλου βλακίες. Σου λέει ακριβώς τα ίδια πράγματα που σου λέω κι εγώ. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι βλακίες. Απλά δείχνει ότι δεν διαφέρει σε τίποτα από τον παπά σου. Είτε τον παπά σου παντρευόμουν, είτε σένα το ίδιο θα ήταν. Τι είπες? Χιούμορ κάνω κάτσε κάτω. Χιούμορ. Αντώνη, δεν σε βλέπω καλά τώρα τελευταία. Εδώ και κάμποσο καιρό μου φαίνεται πως άλλαξες πολύ, δεν το νομίζεις? Όχι, δεν το νομίζω. Εσύ το νομίζεις? Ναι, το νομίζω. Νόμιζε, τι να σου κάνω. Καθένα σας νομίζει ό,τι νομίζει. Αυτό που νομίζω εγώ είναι ότι κάτι σου συμβαίνει. Τι σου συμβαίνει? Μα τι θέλεις τώρα, συζήτηση? Ναι, Αντώνη. Κάποτε επιτέλους πρέπει να συζητήσουμε σοβαρά το ζήτημά μας. Γιατί δεν πρόκειται μόνο για τον μπαμπά. Ομολογώ πως δεν μπορώ να εξηγήσω τη συμπεριφορά σου απέναντί μου. Σαν δεν βαριέσαι ρε Ειρήνη, τι να πούμε πάλι. Μια και δυο φορές τα είπαμε. Αφού δεν με καταλαβαίνει. Δηλαδή τι δεν καταλαβαίνει? Αυτό ακριβώς. Το βλέπεις. Ούτε καν καταλαβαίνεις ότι δεν με καταλαβαίνεις. Κατάλαβες? Όχι, δεν Κι κατάλαβα. όμως είναι πολύ απλό χρυσή. Δεν ταιριάζαμε. Πώς να το κάνουμε? Έχουμε διαφορετική νοοτροπία. Δεν συναντώμεθα οι δυο μας πουθενά. Ποιος? Συναντηθήκαμε πολύ καλά εδώ και λίγα χρόνια. Λάθος κάναμε. Άλλον έψαχνες εσύ, άλλην έψαχνα εγώ, νομίζαμε ότι βρεθήκαμε και όμως απλά μπλεχτήκαμε. Δηλαδή, σε απογοήτευσα? Γιατί? Δεν ήμουν καλή σύζυγος? Εξαιρετική. Δεν σου στάθηκα πιστή? Ιδεοδός πιστή. Δεν σε προσέχω, δεν σε περιποιούμε? Μέχρι απελπισίας. Δεν σου μαγειρεύω καλά? Μέχρι αηδίας. Τι? Άκουσε Ειρηνάκη μου. Όλα αυτά που μου ανάδιασες μπορεί να είναι θαυμάσια προτερήματα για έναν καλό και αγαθό νοικοκυράκο. Αλλά εμένα πώς να σου το πω, δεν με ενδιαφέρουν. Αλλά τι σε ενδιαφέρει εσύ? Έλα τώρα άφησε. Όχι, πες μου, σε παρακαλώ, για να καταλάβω. Πόσο την ήθελες τη γυναίκα σου εσύ? Σύγχρονη χρυσή μου. Δυναμική. Μια γυναίκα δηλαδή του 20ου αιώνα. Ζωηρή, ανήσυχη και σεξι. Α, σεξι. Εγώ δεν είμαι. Είσαι, αλλά λίγη, δεν επαρκείς. Σου χρειάζεται πολύ σεξι. Δεν ξέρεις εμένα. Εγώ είμαι άνθρωπος δυναμικός. Αντώνη Μπέρκα με λένε εμένα. Μπα, έτσι σε λένε, για φαντάσου, δεν το ξέρω. Άκουσε Ειρηνάκη μου. Ας μιλήσουμε λίγο. Σ' αγαπάω. Να, μα το Θεό σου λέω, μη σώσω να βγω από εδώ μέσα. Δεν ξέρεις πόση αδυναμία σου έχω.
Αλλά πώς να σου το πω, δεν κάνεις για γυναίκα μου. Αν ήσουν μαμά μου, μάλιστα. Μαμά σου! Λόγω τιμής είσαι πολύ οικιακά. Οικιακά! Κουζίνα. Αντώνη, μη με προκαλείς γιατί... Όχι, παρακαλώ, θύμωσες. Συζητάμε. Κουζίνα, οικιακά. Κοντά όμως σε αυτή την κουζίνα και τα οικιακά έγινες άνθρωπος. Ένα μηδενικό ήσουν όταν σε πήρα, το ξέχασες αυτό. Εγώ τραβήξα όλη τη φτώχεια και τη δυστυχία ώσπου να πιάσεις την επιτυχία και να γίνεις ο διάσημος κύριος Αντώνης Μπέρκας. Και τώρα που έπιασες το χρήμα και τη δόξα, σου μυρίζω κουζίνα. Έλα τώρα, σαν χλαμάρες. Βρήκες αυτή που σε καταλαβαίνει. Βρήκες τη δυναμική. Ποια είναι? Πώς τη λένε? Τώρα στο βαλαμιδάτι. Είναι ιστορίες αυτές που λες. Αφού αστευόμαστε. Αφού συζητάμε ακαδημαϊκώς. Έχω εγώ καιρό για τέτοια πράγματα. Αφού το ξέρεις, είμαι πνιγμένος στη δουλειά. Που άργησα κιόλας, πρέπει να πηγαίνω. Πού πηγαίνεις? Γιατί είναι το δείπνο που σου λέγα. Θα σε έπαιρνα και εσένα, θα είμαστε αγκαρσόνοι. Λοιπόν, αντίο Ειρηνάκη. Όλο γεύματα, όλο δουλειά. Δεν σε χωράει το σπίτι. Μα τι να κάνω, να αφήσω το σπίτι, να αφήσω τη δουλειά και να κάνουμε στο σπίτι. Λοιπόν, αντίο, και άμα αργήσω, μην ανησυχείς. Θα σου δώσω και ένα φυλάκι. Έλα και εσύ ένα φυλάκι. Άφησε με ήσυχη. Καλά, εντάξει, άλλη φορά. Γεια σου. Στα κομμάτια σου ξεμοιαρισμένε. Αλλά έννοια σου και θα σε κανονίσω εγώ. Κυρία, εκείνη η κοπέλα είναι μέσα στην κουζίνα. Ποια κοπέλα? Εκείνη που σας έλεγα που ανέβαινε πάνω. Στη δική μας την κουζίνα. Ναι, κατέβηκε από τη σκάλα της υπηρεσίας. Είναι τρομαγμένη. Φαίνεται ότι πήγανε να τη σεξουαλίσουν και το σκασαν. Παππούντι! Να την. Ναι, συγχωρείτε. Χαίρετε. Τι είσαι εσύ, πώς βρέθηκες στο σπίτι μου? Τρακυλώντας από τη σκάλα της υπηρεσίας. Άσυλο, ζητώ κυρία μου, κάντε μου τη χάρη να με βοηθήσετε. Γιατί ποιος σε κυνηγά? Ο άντρας μου με έπιασε παυτοφόρο με το φίλο μου. Ό,τι να είναι δέστατη! Παντρεμένη, είσαι μωρή. Αν δεν ήμουν παντρεμένη, δεν θα με ένοιαζε. Και στο δικό μου το σπίτι θες να κρυφτείς? Όχι, αλλά ήταν ένα εμπόδιο στη σκάλα. Κάτι καρέκλες. Προσπάθησα, αλλά δεν μπόρεσα να περάσω. Οπότε τι να κάνω, βρήκα μια πόρτα ανοιχτή και μπήκα. Σας παρακαλώ, κυρία μου, δείξτε λίγη κατανόηση. Είναι πολύ άγριος ο άντρας μου. Άγριος άνης, αλλά σεξουαλίζεις με το φίλο σου. Πάψε σε Κατίνα. Μα δεν τρέπεσαι λοιπόν? Παντρεμένη και έχεις φίλο? Παντρεμένος είναι γι' αυτός. Δηλαδή, ξεμοιάζεσαι σε ένα παντρεμένο. Έξω από το σπίτι μου. Έξω! Πάψε σου είπα, πήγαινε μέσα. Μα δεν ακούτε. Παντρεμένη και σεξουαλίζει με παντρεμένο. Δεν σου λέω μέσα. Όπω τι γίνεται σήμερα, όλοι πια σεξουαλίζουν. Άντρες, γυναίκες, παντρεμένοι, ανήπαντρες, κόλλο δεν πάνε. Πήγαινε σου λέω, γλώσσα σου πια. Ακόμα εδώ είσαι εσύ. Έξω σου. Αμέσως γρήγορα. Παρακαλώ, μια στιγμή να σε εξηγήσω. Δεν θέλω εξηγήσεις. Έξω σου είπα. Τι λέτε, κύριε μου, πού να πάω? Ο άντρας μου είναι απ' έξω και με περιμένει με το πιστόλι. Μόλις με δει, μπαμ, θα μου δώσει μια. Θέλετε να γίνετε συνεργός του δολοφόνου? Εγώ. Εσείς, κυρία μου. Ξέρετε πώς θα εξετάζουν αυτά στα δικαστήρια? Θα πούνε ότι ένα ταλέπορο πλάσμα σας ζήτησε βοήθεια και εσείς το στείλατε στο θάνατο. 20 χρόνια φυλακή θα πάτε. Ακουθράσος, δηλαδή με απειλείς κιόλας από πάνω. Όχι, δεν σας απειλώ. Και τη ζωούλα μου φροντίζω. Κρίμα δεν είναι. Μια κοπέλα είμαι ακόμα. Αφού όμως θέλετε να σκοτωθώ, θα σκοτωθώ. Και το κρίμα στο λαιμό σας. Ελάτε να απολαύσετε το θέαμα. Ας με σκοτώσει αφού έχετε Θα σου να δω αν είναι κανένας έξω και αν δεν είναι, να ξεκουμπιστείς αμέσως. όπως αγαπάτε. Ορίστε. Ξεκουμπίσου, δεν είναι κανένας. Κοιτάξατε καλά. Κοίταξα. Αβιαζέ μου τη γωνιά. Αντροχώριστρα. Ξεμιαλίστρα. Πω ένα μίσος που μου έχετε, κυρία μου. Γιατί μου φέρεστε έτσι? Στο κάτω-κάτω το δικό σας άντρα ξεμιάλισα. Το ξεμιάλισες εσύ, αλλά το ξεμιάλισε κάποια άλλη σαν και εσένα. Α, γι' αυτό. Αμίτσι πέστε μου. Ώστε έχετε πρόβλημα συζύγου? Δεν σε ενδιαφέρει. Όχι, παρακαλώ, με ενδιαφέρει. Αν έχετε πρόβλημα συζύγου, τότε αλλάζει το πράγμα. Μου επιτρέπετε να μείνω λίγο ακόμα? Να το συζητήσουμε το ζήτημα. Τι έκανε, λέει? Για πέστε μου, τι ακριβώς σας συμβαίνει? Σας έφυγε ο άντρας σας ή είναι απλώς μπλεγμένος? Άκου ανέδεια, το λόγο θα σου δώσω. Παρακαλώ, για το καλό σας μιλώ. Μην ακούτε αυτά που σας είπα πριν, δεν είναι έτσι ακριβώς. Αλλά. Ακούστε, κυρία μου, θα πρέπει να σας εξηγήσω. Δεν είμαι ξεμιαλίστρα του είδους που νομίζατε. Συμβαίνουν άλλα πράγματα με μένα που άμα σας τα πω θα αλλάξετε τελείως γνώμη. Θέλετε να μιλήσουμε? Εγώ μπορώ να σας βοηθήσω. Ακόμη και αν σας έφυγε ο άντρας σας, μπορώ να σας το φέρω πίσω. Τι λες, μωρέ, ποιο να φέρεις πίσω? Μου επιτρέπετε να στηθώ? Άννη Φλόρου, κοινωνική λειτουργός. Μπα, είστε κοινωνική λειτουργός, χαίρομαι πολύ. Αχ, σας παρακαλώ, κάντε μου τη χάρη. Μην παίρνετε αυτό το ύφος. Ξέρετε πόσο ταλαιπωρήθηκα σήμερα? Όλη αυτή η ιστορία που έγινε πάνω ήταν δικό μου έργο. Δεν πρόκειται όμως για αληθινή μοιχεία. Όλα ήταν προγραμματισμένα, καταλάβατε. Είχα μια σοβαρή αποστολή που την έφερε εις πέρας. Αυτό είναι όλο. Αποστολή. Από το Κάσα. Παρακαλώ, καθίστε. Ευχαριστώ. Και τι θα πει Κάσα? Κέντρο Αποκαταστάσεως Συζυγικής Αρμονίας. Πρόκειται
Πρόκειται για ένα ίδρυμα, κυρία μου, με μια πολύ σοβαρή κοινωνική αποστολή. Σκοπός του κέντρου μας είναι η προστασία του θεσμού του γάμου εναντίον των κινδύνων της εποχής. Σεξουαλικής έξαρσης, ανδρικής πολυγαμίας, γυναικείας επιθετικότητας και κλονισμού των θεμελίων της συζυγικής εστίας. Καταλάβατε? Δεν μου λες, μήπως σου έστριψε. Όχι, όχι. Έχουμε μια ιερή αποστολή εμείς του ΠΑΣ. Εργαζόμαστε για την αποκατάσταση των σχέσεων των ενδιαλύσει ανδρογίνων. Ποια αποκατάσταση, αφού τώρα δεν μου είπες ότι ξεμιάλισες σε ένα παντρεμένο. Όχι όμως για τον εαυτό μου, Αλλά για χάρη της γυναίκας του. Τι? Θέλω να πω, κυρία μου, ότι δεν δουλεύω για λογαριασμό μου. Εκτελώ τις εντολές του ΠΑΣ. Ξεμιαλίζω τους ξεμιαλισμένους, τους αποσπώ από την ερωμένη τους και τους παραδίδω πίσω στην νόμιμη γυναίκα τους. Μπα. Αυτό είναι το σύστημα του ΠΑΣΑ. Όταν μέσα σε ένα ζευγάρι μπλέκεται μια δεύτερη γυναίκα, επεμβαίνει μια δική μας τρίτη, πιο δυναμική και την εξουδετερώνει. Και εσύ λοιπόν είσαι. Η τρίτη. Είδατε πως τακτοποίησα την υπόθεση πάνω, μια και έξω. Πώς μια και έξω, αφού είπες ότι ο άντρας σου σε έπιασε παυτοφόρα. Μα δεν έχω άντρα, κυρία μου. Ο δίθεν άντρας μου είναι και αυτός υπάλληλος του ΠΑΣΑ. Ψεύτικος. Μα φυσικά. Δεν σας είπα. Όλη αυτή η ιστορία ήταν σκηνοθετημένη. Ο παντρεμένος όμως πήρε τέτοια τρομάρα που θα το θυμάται σε όλη του τη ζωή. Πού να πάει τώρα, στην ερωμένη του. Εγώ έγινε αιτία και την έδιωξα. Σε μένα δεν θα με ξαναδεί ποτέ. Ποιος άλλος δρόμος του μένει, η γυναίκα του. Έτσι, Για πέστε μου λοιπόν, θέλετε να σας βοηθήσω, εγώ πελάτη σας ζητώ. Όχι, ευχαριστώ. Δεν υπάρχει ζήτημα για μένα. Μα αφού είπατε ότι κάποια ξεμιάλισε τον άντρα σας. Έτσι το είπα. Με συγχωρείτε που επιμένω, κυρία μου, αλλά μήπως νομίζετε ότι σας λέω υπερβολές. Σας βεβαιώ ότι όσο ξεμιαλισμένος είναι ένας άντρας, εγώ τον αποσπώ από το αντικείμενό του. Έχω ειδικότητα. Δεν είμαι πρακτική, είμαι επιστήμον. Επιστήμον. Διπλωματούχος ξεμιαλίστρια. Δηλαδή σπουδάσατε. Στην Αμερική. Ερωτικές επιστήμες. Αναλυτικά δηλαδή, ερωτική ψυχολογία, σεξουαλική αγωγή, αισθηματική συμπεριφορά, κατάκτηση ανδρών. Ιδιαίτερα ειδικότητες μου οι παντρεμένοι. Πήρα και ένα χρόνο μαθήματα υποκριτική στη δραματική σχολή του Cleveland. Το σύστημά μας βλέπετε απαιτεί πλήρη μορφωτικό εξοπλισμό. Πολύ περίεργο σύστημα. Μα καθαρός επιστημονικό, κυρία μου. Στηρίζεται στη μέθοδο της ομοιοπαθητικής. Θεραπεύουμε τον ξεμιαλισμένο δια νέου ξεμιαλίσματος. Όπως τα εμβόλια, καταλάβατε. Κατάλαβα. Στην περίπτωση που σας αρέσει ο ξεμιαλισμένος, τον κρατάτε για λογαριασμό σας. Α, όχι, κυρία μου, αυτό ποτέ. Γιατί? Αποκλείεται να ξεμιαλιστείτε κι εσείς μαζί του. Αποκλείεται τελείως. Όλες οι κοπέλες του κέντρου είμαστε ορκισμένες. Υπάρχουν κι άλλες κοπέλες. Αρκετές. Αλλά χωρίς να θέλω να πυρευτολογήσω, εγώ έχω την καλύτερη κριτική. Αν σας φέρω τη στατιστική του κέντρου μας, θα δείτε ότι τις 27 υποθέσεις που ανέλαβα, τις 24 τις έφερα σε αίσιο πέρας. Μπράβο. Θα μου πείτε λοιπόν τι ακριβώς συμβαίνει με τον άντρα σας. Τίποτα δεν συμβαίνει. Ελάτε τώρα σε μένα, αφού σας είπα ότι σπούδασα ψυχολογία. Τι μέρος του λόγου είναι η ερωμένη. Και ποιος σας είπε ότι υπάρχει ερωμένη? Με συγχωρείτε, κυρία μου, αλλά έχετε όλα τα τυπικά γνωρίσματα των παντρεμένων γυναικών που κινδυνεύουν από μια παρήσακτη. Θέλετε να την εξοντώσω? Στο πει και αυτή την πετάω από τη μέση. Ελάτε, μην διστάζετε. Δώστε μου τα στοιχεία. Δεσποινής, δεν νομίζετε ότι το παρακάνετε? Κάντε μου τη χάρη σας, παρακαλώ. Οκ. Σας δίνω πάντως την κάρτα μου και αν με χρειαστείτε μου τηλεφωνείτε. Χάρηκα πάρα πολύ, κυρία, και με συγχωρείτε για την ενόχληση. Bye bye. Στο καλό. Άννη Φλόρ, κοινωνική λειτουργός. Ειδικότης εξόντωση ερωμενών. Κύριε Λέισον. Ναι, έλα Μάρκο μου, τι κάνεις? Μία καλέ, μη μου λες τέτοια. Τι? Το βρακάκι το μπορντό. Αυτό με τα κορδονάκια στο πλάι. Τι με πέρασε σε μένα, δεν είμαι τούβλη εγώ. Τι? Μοιάζω την Τζούλιας. Μου λείπουν μερικοί πόντι. Να γίνω και ξανθιά. Δεν πας στο διάλογο, Μάρκο μου. Όχι, δεν θα σεξουαλιστούμε μέχρι να ανακαλεστείς. Στο διάβολο σηκίστηκα. Δεν είναι εδώ Αντώνης? Όχι, κύριε Μουστακόπουλε, δεν είναι εδώ κανείς. Ο κύριος λείπει από το μεσημέρι. Η κυρία έφυγε πριν από μια ώρα. Είχε πάρει ένα τηλεφώνημα και ούρλιαζε. Ούρλιασε? Τον άτιμο, το κτίνος, τον απατεώνα. Έτσι έλεγε. Για ποιον το έλεγε? Η κυρία μόνο όταν είναι για τον κύριο μιλάει έτσι. Μπα. Έχει όμως δίκιο, γιατί και ο κύριος το παρακάνει.
Είναι ψεύτης, απατεών και γυναικομανής. Έτσι, ωραία ιδέα έχεις για τον κύριο σου. Όχι, δεν πρόκειται. Εγώ τον αγαπώ τον κύριο. Τι να σου κάνει κι αυτός ο καημένος, αφού τον κυνηγάνε οι γυναίκες. Επειδή σεξουαλίζει. Τι κάνει, ναι? Είναι σεξουαλιστής. Βρε την Κατερίνα, εσύ πολύ μορφώδηκες. Ακούοντας τον κύριο μορφώνομαι κι εγώ. Παραμορφώνεσαι μάλιστα. Εγώ πολύ τον εκτιμώ τον κύριο. Πολύ σπουδαίος άνθρωπος. Δεν είναι? Όλος ο κόσμος τον ξέρει. Είναι αείμνηστος. Πώς? Όπως και του λόγου σας. Και εσείς δεν είστε αείμνηστος? Χριστός και Παναγία. Αφού και εσάς σας ξέρει ο κόσμος. Διάσημος θέλεις να Το πεις. ίδιο δεν είναι? Διάνα βάρες. Εντάξει, ας είναι. Ώστε μόλις πήρε το τηλεφώνημα κυρία, άρχισε και έβριζε τον κύριο. Όχι μόνο τον κύριο, και εσάς μαζί. Όμω. Τον άτιμο το Μουστακόπουλο, έτσι έλεγε. Επίσης σας έλεγε ο πατεών και ότι θα σας σπάσει τα μούτρα καμιά ώρα. Δεν φαντάζομαι όμως να το κάνει. Έτσι τα λέει η κυρία, επάνω στα νεύρα της. Δεν κάθεστε? Όχι, να πηγαίνω. Καθίστε καλά, να σας φτιάξω και ένα καφεδάκι, ένα μελιτζανάκι από τα χεράκια μου που να ανατράφει η κυρία. Όχι, είμαι πολύ βιαστό. Και ούτε να της πεις ότι πέρασα από εδώ. Αντίο! Άντε κιόλας ήρθε. Α, εδώ είστε εσείς. Καλησπέρα σας κυρία Ειρήνη μου, τι κάνετε, καλά? Πολύ καλά, κύριε Μουστακόπουλε, θαυμάσια. Πώς βρίσκεστε εδώ πέρα? Δεν είσαστε με τον άντρα μου? Με τον Αντώνη. Μου είπε φεύγοντας το πρωί ότι θα αργούσε, γιατί το μεσημέρι είχε κάποια δουλειά μαζί σας. Ναι, πολλή δουλειά. Πληγόμαστε αυτές τις μέρες. Όλα τα σινέμα των επαρχιών ζητούν την ταινία, καταλάβατε. Μα δεν μου είπε για την ταινία. Επρόκειτο να δείτε κάποιο οικόπεδο. Οικόπεδο? Δεν έχετε ιδέα? Ναι, πώς, για το οικόπεδο σας. Άλλο αυτό. Τι οικόπεδο είναι? Να σας πω. Ένα οικόπεδο. Πάρα πολύ ωραίο οικόπεδο. Μέσα στην Αθήνα? Ναι, μέσα. Εκείνος μου είπε έξω, στα πράστια. Δηλαδή, όχι ακριβώς μέσα. Λίγο παρά έξω. Έτσι που έγινε η Αθήνα, τι μέσα, τι έξω. Αντιλαμβάνεστε. Εν πάση περιπτώσει, θέλει να χτίσει ένα εξωτερικό σπιτάκι. Τι σπιτάκι? Εκείνος μου είπε για στούντιο κινηματογραφικό. Α, για το στούντιο σας είπε. Άλλο αυτό. Δεν τα παρατάτε αυτά, κύριε Μουστακόπουλε. Θα πρέπει να ντρέπεστε λιγάκι. Πώς έγινε σήμερα και τα μπλέξατε? Δεν προλάβατε να συνεννοηθείτε? Πώς είπατε? Για να με ξεγελάσετε. Έτσι δεν κάνετε πάντα? Κάθε φορά που σας ρωτώ αν είσαστε μαζί μου λέτε μάλιστα και έτσι τον βοηθάτε και τον σκεπάζετε στις δρομοδιές του. Όχι, παρακαλώ. Πού είναι σήμερα ο άντρας μου? Δεν ξέρετε με ποιον είναι? Εγώ αστείο πράγμα. Πού να ξέρω. Δεν πειράζει. Το ξέρω εγώ. Όπως ξέρω και τα δικά σας τα ρεζιλούκια που τα έμαθα όλα και θα τα πω αμέσως στη γυναίκα σας. Όχι, παρακαλώ. Συνεταίρει στην επιχείρηση, συνεταίρει και στις δρομοδουλειές σας, έτσι. Μα τι λέτε, κυρία Ειρήνη μου, γίνονται αυτά τα πράγματα. Εγώ είμαι ένας τίμιος άνθρωπος. Ποιος από τους δυο σας νίκιασε την καρσονιέρα στο κολονάκι? Εσείς ή ο άντρας μου? Απαντήστε μου σε αυτό που σας ρωτώ, γιατί τηλεφωνώ αμέσως στη γυναίκα σας. Όχι, σταθείτε. Είναι δική σας η καρσονιέρα, ναι ή όχι? Όχι του Αντώνη. Ευχαριστώ. Αυτό ήθελα. Με συγχωρείτε. Ποιος σας είπε για την καρσονιέρα? Σας ενδιαφέρει να το μάθετε? Μου το είπε μια φίλη μου που μένει στην ίδια πολυκατοικία. Κοίτα σύμπτωση. Είδατε σύμπτωση? Η πόρτα της είναι ακριβώς απέναντι στην πόρτα της γκαρσονιέρας. Έτσι είδε τον άντρα μου, αλλά και εσάς. Εγώ πήγα μόνο από περίεργα. Αυτά να τα πείτε στη γυναίκα σας, δεν αφορούν εμένα. Όσο για τον Αντώνη. Δεν μου χρειάζονται τα φώτα σας. Σήμερα μου τηλεφώνησε η φίλη μου και έτρεξα και τον είδα. Α, τη σπιούρνα. Πότε? Τώρα μόλις. Από εκεί πέρα έρχομαι. Τον είδατε εσείς οι ίδια? Με τα ίδια μου τα μάτια. Κοίτα υπομονή. Για ολόκληρες ώρες περίμενα μέχρι που να βγει. Είδατε υπομονή? Άξιζε όμως τον κόπο. Δεν με ξεγελάτε πια. Ούτε εκείνος, ούτε εσείς. Την είδα αυτή τη γελία ύπαρξη. Τη σέξη, τη δυναμική. Πόλη τζόλη. Α, την ξέρετε. Πως τώρα δεν είχατε ιδέα. Ακούστε, κυρία Ειρήνη. Έτσι που έγιναν τα πράγματα, τι να γίνει. Πρέπει να σας πω τα όσα ξέρω. Όσο για μένα δηλαδή είναι αστιότητες. Αλλά για τον Αντώνη διαφέρει. Δηλαδή? Να σας εξηγήσω. Καθίστε. Αντιλαμβάνεστε, κυρία Ειρήνη, ότι πρόκειται περί ενός ζητήματος πολύ σοβαρού. Εγώ πολλές φορές σκέφτηκα να σας μιλήσω, αλλά πάλι δεν το έφερα σε λογαριασμό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τώρα που τα ανακάλυψατε, αλλάζει η κατάσταση. Λοιπόν. Εν πρώτης, κυρία Ειρήνη μου, δεν είμαι σπιούνης, ούτε και καρφώνω. Πολύ περισσότερο τον Αντώνη που είναι αδελφός. Συζητείτε. Επομένως, ό,τι σας λέω, το λέω για το καλό τους. Εν πάση περιπτώσει, αυτή την πόλη ζώνη πρέπει να την κόψει. Αλλιώς θα πάμε φούτο. Δηλαδή? Εγώ, κυρία Ειρήνη μου, πολύ σας εκτιμώ. Όπως εκτιμώ και τον Αντώνη και την επιχείρησή μας. Αλλά πού πάμε έτσι, κύριε Αντωνάκη? Μα ξέρετε τι μου λέει?
Θέλει να της δώσει τον πρώτο ρόλο. Να την κάνει πρωταγωνίστρια. Πιάνει αυτή την Αγκούρο. Της γράφει έργο. Άκουσον. Μα τρελάθηκε τελείως αυτός. Εγώ τι να σας πω, πάνω να μου φύγει το μυαλό μου. Μα αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Ό,τι λεφτά βγάλαμε ως τώρα να τα φάμε μαζεμένα. Αμαρτία στο Θεό. Μπορεί να σταθεί τελεία με την πόλη ζωή. Μη χειρότερα. Όχι, μάνα. Πρέπει να λάβουμε τα μέτρα μας. Αυτή η Αγκούρο πρέπει να εξορτωθεί. Θα πάω να τη βρω και θα την ξεμαλιάσω. Πα. Έχει μεγάλη αδυναμία αυτός. Είναι και εγωιστής. Μπορεί να τα τυλάξει όλα στον αέρα. Χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει? Είναι πολύ έξυπνος και πονηρός ο Αντωνάκης. Πρέπει να τα βάλουμε κάτω οι δυο μας να δούμε τι θα κάνουμε. Συμμαχία. Γίνομαι αντιληπτός. Αλλά για όνομα του Θεού. Μην καταλάβει ότι σας είπα τίποτα. Χαθήκαμε. Ήρθε κιόλας, νάτος, αυτός είναι. Πω, τι γίνεται τώρα? Ελάτε γρήγορα, περάστε από εκεί. Θα σας διώξω σε λίγο χωρίς να σας δει. Μπα, εδώ είσαι εσύ. Είσαι πει θα πήγαινε στη μαμά σου σήμερα. Πήγα και γύρισα. Εσύ που ήσουν? Με το Μουστακόπουλο, δεν σου είχα πει. Πήγαμε να δούμε για εκείνο το οικόπεδο. Α, ναι, για το οικόπεδο. Με συγχωρείς. Μόλις τώρα τα χωρίσαμε. Άσε με, σκοτώθηκα στην κούραση. Σε κούρασε ο Μουστακόπουλος, Ναι, τον αφιλότη μου με πέθανε. Και πού είναι τώρα? Ο Μουστακόπουλος. Στο γραφείο του, εκεί τον άφησα. Γιατί, τον θέλεις τίποτα? Όχι, έτσι ρωτώ. Μα ρωτάς με έναν τρόπο σαν να αμφιβάλλεις. Τι ύφος είναι αυτό? Αιωνίως καχύποπτη. Μυστήρια γυναίκα είσαι. Με συγχωρείς. Τι κάνει ο μπαμπάς σου? Καλά, σε χαιρετά. Πώς πάει το σάχαρό του? Έχεις μεγάλη ανησυχία. Πώς. Αφού απόψε όλη τη νύχτα δεν κοιμήθηκα, φοβόμουν μην τον πάρει ο καλός Θεός και μείνει ορφανός. Δεν αφήνεις τις ακλαμάρες, εγώ! Να σε διασκεδάσω, Ειρηνάκη μου. Μπαίνω, βγαίνω στο σπίτι, όλο κατσούφα είσαι. Τέλος πάντων. Για πες μου λοιπόν τι κάνατε, βρήκατε οικόπεδο? Ναι, πώς βρήκαμε. Πού βρήκατε? Κάπου εκεί γύρω στο Μαρούσι, στο Χαλάνδρι. Στο Μαρούσι ή στο Χαλάνδρι? Στα Πέριξ. Δηλαδή πού Πέριξ? Πώς τη λένε τοποθεσία παραπάνω από το Χαλάνδρι? Στα Βρυλίσια. Άρα, μπράβο, στα Βρυλίσια. Τότε γιατί μου λες για Μαρούσι? Τι δουλειά έχει το Μαρούσι με τα Βρυλίσια? Τώρα γεωγραφία θα κάνουμε. Μαρούσι, Χαλάνδρι, Βρυλίσια. Όλα τα ίδια δεν είναι αυτά. Καλά. Γιατί θυμώνεις? Υπάρχει λόγος να θυμώνεις? Όχι, δεν θυμώνω, με ρωτάς και σου απαντώ. Και πώς είναι το οικόπεδο? Καλό? Ναι, καλό. Μεγάλο? Ναι, πώς, μεγάλο. Έχει και δέντρα. Πολλά δέντρα? Δεν τα μέτρησα. Άμα θα ξαναπάω θα τα μετρήσω. Δεν σου είπα να τα μετρήσεις? Όχι, θα τα μετρήσω για να σου κάνω το χατήρι. Αφού ρωτάς δεν είναι πολλά ή λίγα τα δέντρα. Σκέφτεσαι να πάρεις απλώς από κάτω. Εσύ ξάπλωσε. Άμα τώρα είναι κουβέντες αυτές, άσε με σε παρακαλώ. Πολύ νευρικός είσαι σήμερα, Αντώνη. Μα με νευριάζεις. Με ρωτάς αν μέτρησα τα δέντρα. Εσύ το λες, δεν το λέω εγώ. Αφού με ρωτάς αν είναι πολλά ή λίγα, τι θα θέλουμε τα δέντρα? Στο κάτω-κάτω κέντρο αναψυχής θα χτίσουμε. Αφού σου είπα, το θέλουμε για στούντιο. Και τι αποφασίσατε λοιπόν? Θα το πάρετε? Δεν ξέρω, ίσως. Δηλαδή, εγώ θέλω, αλλά δεν συμφωνεί ο Μουστακόπουλος. Γιατί? Γιατί είναι βλάκος. Το βρίσκει, λέει, ακριβό. Βρε ηλίθιε, του λέω. Υπάρχουν σήμερα φτηνά οικόπεδα. Όχι, μου λέει, θα βρούμε κανένα σε τιμή ευκαιρίας. Πού να βρεθεί ρε ευκαιρία σήμερα? Τίποτα, εκείνο στο βιολί του. Έτσι τον έβρισα και ησύχασα. Δηλαδή, μαλώσατε? Όχι ακριβώς, τα τσουγκρίσαμε λιγάκι. Είναι ξεροκέφαλος. Αυτό μου έλεγε και η γυναίκα του. Και φαίνεται ότι την απατά την καημένη. Άλλο αυτό. Τι είπες? Έχει και γκαρσονιέρα. Μουστακόπουλος. Μαζί με ένα φίλο του, στο Κολονάκι. Σόπα. Με ποιον φίλο του? Ξέρω εγώ. Αυτό δεν μου το είπαν. Για την γκαρσονιέρα όμως μου το είπαν. Ψέματα, αδύνατο. Ποιος το έπεσε αυτό? Κάποιος άγνωστος από το τηλέφωνο. Πρόσεχε, μου είπε. Γιατί υπάρχει κίνδυνος να ξεμυαλιστεί και ο άντρας σου μαζί του. Τους άτιμους. Από την αντίπαλη μας εταιρεία θα είναι. Βαλτός είναι. Μα ξέρεις τι μέσα μεταχειρίζονται για να μας χαλάσουν τη συνεργασία. Λυσάξανε πάλι επειδή βλέπουν ότι έχουμε επιτυχία. Α, τους μασκαράδες. Κάτσε, τον πάρω εγώ τηλέφωνο να το πω. Ναι, εμπρός. Ναι, ο Μπέρκας είναι, ναι. Ναι, για δώσ' μου το Μουστακόπουλο. Ναι, περιμένω. Πρέπει να τον ειδοποιήσω τον άνθρωπο για να ξέρει. Εκεί είναι. Ναι, πώς. Έλα δημοσθένη. Έλα εσύ είσαι. Ναι, ο Μπέρκας. Άκουσε να δεις τι γίνεται. Οι αντίπαλοι μας έκαναν σε ενέργεια τα μεγάλα μέσα. Πώς, μα ανέφησε. Τι σου λέω τόση ώρα. Δεν μου λες. Έχεις καμιά καρσονιέρα στο Κολονάκι εσύ? Όχι. Ορίστε. Ο άνθρωπος λέει Κύριε Λέισον. Γεια σου, Αντώνη, τι γίνεται, συμβαίνει τίποτα? Σταυράστα. Σκελοκούλωτα. Εμένα με συγχωρείτε. Του είναι απίστευτα. Πού βρέθηκες μωρέ εσύ εδώ? Εγώ, περαστικός. Ήμουν με τον Κεράσιμο και είπα ας πάω να δω τον Αντώνη. Και γιατί κρύφτηκες? Η γυναίκα σου μέχρι, ήθελε να σου κάνει ένα αστείο. Ωραίο αστείο, πολύ γελάσαμε. Αντώνη, μου φαίνεται να έχουμε κάνει σαλαμούρα. Α, το κατάλαβες. Έτσι υποπτεύομαι. Δημοσθένη.
Έχω την ιδέα ότι με κάρφωσες. Εγώ. Έτσι υποπτεύομαι. Αντώνη, με θίγεις. Όλα και όλα. Εγώ να καρκώσω τον αδελφό μου. Ξέρω το γιατί. Αντώνη, με προσβάλλεις. Μου τραυματίζεις το φιλότιμό μου. Έχω πέσα εγώ. Δεν κάνω τέτοια πράγματα. Είμαι άντρας εγώ. Και ούτε μπορώ να ακούω τέτοιες προσβολές από ποιον? Από τον αδελφό μου τον Αντώνη. Μην με επικρίνεις, σε παρακαλώ. Όλα Τι, φεύγεις? Δεν μπορώ να μείνω. Θα τα πούμε αργότερα. Τώρα μου αναστάτωσες στον εσωτερικό κόσμο. Γεια σου, Αντωνάκη. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Θέλω να μου εξηγήσεις πώς βρέθηκες κρυμμένος μέσα στο σπίτι μου. Μα δεν σου είπα. Ψέματα μου είπες. Ψέματα εγώ. Α, όχι. Αυτό ξεπερνάει τα όρια. Και λυπάμαι, Αντωνάκη. Μωρή μου σίτσα. Κάτι μου σκαρώνει αυτός, αλλά τι ακριβώς δεν μπορώ να κάνω. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Ναι, πώς έλα, Ελληνάκι μου κάθισε. Να σε γλύκες. Γιατί μου είπες ψέματα? Καλά τώρα. Πρώτη φορά σου λέω. Το ξέρω ότι κάθε φορά μου λες ψέματα. Και δεν χαίρεσαι. Αυτό σημαίνει ότι έχω φαντασία. Ίστρο. Και δοκιμάζω να δω αν λειτουργούν καλά. Ωραία, τώρα τα δοκίμασες. Για πες μου λοιπόν που ήσουν σήμερα. Εγώ. Αν ποιος εγώ? Γιατί μου είπες ότι ήσουν με το Μουστακόπουλο? Λάθος έγινε. Εσύ ήσουν με το Μουστακόπουλο. Και τον είχες μάλιστα κρυμμένο εκεί μέσα. Πώς βρέθηκε ο Μουστακόπουλος κρυμμένος εκεί μέσα? Αυτός θα με τρελάνει. Θα μου απαντήσεις αυτό που σε ρωτώ. Λείπεις από το πρωί. Στο γραφείο δεν ήσουν. Γύρισμα δεν είχες. Πού πέρασες όλες αυτές τις ώρες? Τα που επιμένει. Ειρήνη, λόγω τιμή σου λέω, δεν μπορώ να καταλάβω πώς σε αφήνει η αξιοπρέπειά σου και μου κάνεις τέτοιες αδιάκριτες ερωτήσεις. Ώστε δέρες. Πολύ ωραία. Ωραία. Τότε να σου το πω εγώ. Ήσουν στην καρσονιέρα σου στο Κολονάκι με εκείνη τη γυαλία, την πόλη Τζόλι. Τα ξέρεις! Μα τότε εντάξει, τι καθόμαστε και συζητάμε. Έτσι για να γίνεται κουβέντα. Ωραία, έγινε η κουβέντα. Δεν ήταν βέβαια πολύ ευχάριστη, αλλά τουλάχιστον εξηγηθήκαμε. Δεν μου λες. Ντροπή δεν έχεις επάνω σου εσύ. Όχι, τι να την κάνω. Η τροπή είναι μοντέρν. Εγώ είμαι μοντέρνος άνθρωπος. Ξέρω, έχω πείρα. Μα γι' αυτό σου λέω. Επειδή με ξέρεις και σε ξέρω. Άκουσε, Ειρηνάκη μου. Υπάρχει ένα πρόβλημα μεταξύ μας. Έτσι δεν είναι? Τι καθόμαστε και χολοσκάμε, να το λύσουμε. Πώς νομίζεις, με ποιο τρόπο? Πρακτικά. Εγώ δεν θέλω το κακό σου. Θέλω το καλό σου. Να σου ορκιστώ ότι έχω ιερό. Μπα, έχεις τίποτα ιερό και όσιο εσύ? Όχι, αλλά θα ψάξω και θα βρω. Δεν χρειάζεται, μην υποβάλλεις στον κόπο. Λοιπόν, τα βλέπεις. Είναι σωστό να μαλώνουμε. Εμείς βρες στο βάθος αγαπιόμαστε. Το ξέρω ότι με αγαπάς. Και εσύ το ξέρεις ότι σ' αγαπώ. Δεν χωρίζουμε να τελειώνουμε. Να χωρίσουμε. Να μην κάνουμε τις καρδιές μας, ρε. Είσαι τρελός, μου παριστάνεις το τρελό. Όχι, μα ξέρεις τι ωραία που θα είναι να χωρίσουμε. Και εσύ θα ηρεμήσεις, αλλά και εγώ θα ησυχάσω. Θα μπορέσω επιτέλους να δημιουργήσω τα πιο μεγάλα έργα μου. Για να παίξει πόλη Τζόλι. Γιατί όχι? Βρε αμφιλότιμη άντρα, τόσο πολύ σε ξεμιάλεις αυτό το ηλίθιο πλάσμα. Α, όχι, δεν είναι ηλίθια Ειρήνη, λόγω τιμή σου λέω. Είναι πρώτη τάξη κοπέλα. Άμα τη γνωρίσεις και εσύ καλύτερα θα δεις. Να τη γνωρίσω. Αν γίνετε φίλες, αδερφέ, εγώ δεν έχω κοινωνικές προκαταλήψεις. Βρε στο διάβολο. Πότε, τώρα μέσω. Αφήστε με ήσυχη, δεν έχω άλλη κουβέντα μαζί σου. Λοιπόν, τα βλέπεις. Τα βλέπεις που δεν έχεις κατανόηση. Εγώ καημένος σου μιλάω τόσο λογικά. Όμως δεν καταλαβαίνεις, τι να κάνω. Τώρα μου είπες να πηγαίνω. Στα τσακίδια! Καλά, καλά. Δεν θέλω όμως να στεναχωρηθείς. Θα σου στείλω αύριο το δικηγόρο μου να τα μιλήσετε ήσυχα και ωραία. Θέλω να γίνουν όμορφα πράγματα, πολιτισμένα. Καταλαβαίνεις, Ειρηνάκη μου. Τώρα μου είπες να πηγαίνω. Μα μη με εξαγριώνεις! Καλά, μη φωνάζεις. Λοιπόν, άμα χωρίσουμε, να δεις πώς θα σε αγαπάω εγώ. Έλα στο σέφι. Αφήστε με ήσυχη! Μα δεν σε καταλαβαίνω, γιατί θυμώνεις. Τέλος πάντων, αντίο. Αύριο θα στείλω να πάρουν τα πράγματά μου. Η Παναγιά μαζί σου. Την άτιμη τη θεατρίνα. Μου τον έφαγε. Αλλά όχι. Θα παίξω και το τελευταίο μου χαρτί. Αλλό, κάσα, παρακαλώ τη δεσποινίδα Άννη Φλόρου. Καλέ, τι θέλετε πάλι εδώ? Την κυρία. Πες της ότι ήρθε δεσποινής. Βα, γίνηκατε τώρα δεσποινής και τι έγινε ο άντρας σας? Έλα, μη λες πολλά λόγια. Πες της κυρία σου και ξέρει. Μου τηλεφώνησε προχθές και της είπα ότι θα περάσω σήμερα. Είναι στο μπάνιο. Καλά, θα περιμένω, ειδοποίησέ τη. Πώς να της πω, το όνομά σας? Σου είπα, ξέρει εκείνη. Πες της ότι είναι η δεσποινής που περιμένει. Μάλιστα, δεσποινής. Δεσποινής. Πέρασε και δεν κόλλησε. Μη χέσω. Δίνετε και έρχεται αμέσως. Καλά, εντάξει. Δεν σας σκότωσε ο άντρας σας? Όχι, το μετάνιωσε. Δηλαδή, σας συγχώρησε, αφού σας έπιασε παχθοφόρο. Τι? Σπουδαίος άντρας,
να σεξουαλίζεται με άλλον και να σας συγχωρήσει. Μα και εγώ τον έπιασα επαχθοφόρο. Α, έτσι. Καλά το λέω εγώ. Άντρες και γυναίκες όλοι σεξουαλίζουν σήμερα. Είναι της μόδας. Εσύ δεν σεξουαλίζεις? Μόνο επισήμως. Δηλαδή πώς? Με μουσική, φανφάρες? Όχι καλέ, εννοώ με τον αναγωνιαστικό μου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρία μου. Πώς είστε? Καλά? Καλά, ευχαριστώ. Πήγαινε Κατίνα, δεν σε χρειάζομαι. Μάλιστα, κυρία. Δυστυχώς, εσπινείς τα πράγματα είχαν άσχημη εξέλιξη. Όπως σας τηλεφώνησα προχθές, έφυγε ο άντρας μου. Οριστικά. Έστειλε και πήρε τα πράγματά του. Τον έχει ξεμυαλίσει τελείως αυτή η αναθεματισμένη γυναίκα. Καθίστε, κυρία μου, και μην ανησυχείτε. Θα τα πούμε με την ισχύ. Είναι να μην ανησυχώ. Την ξέρετε αυτή τη γυναίκα? Την ξέρω. Πού να μην την ήξερα. Τι μέρος του λόγου είναι? Ηθοποιός. Αμεληταία ποσό της δεν μας ενδιαφέρει. Εκείνος που μας ενδιαφέρει είναι ο άντρας. Άμα τον τακτοποιήσω αυτό, θα την πετάξει από μόνος του. Λοιπόν, τα άλλα που τα είπαμε. Θέλω να μου δώσετε τώρα τα στοιχεία του συζύγου σας. Πώς λέγεται? Αντώνης Μπέρκας. Μπέρκας, γνωστός. Ναι, είναι ο συγγραφέας και σκηνοθέτης του κινηματογράφου. Έχει και συνέτερο. Τον κύριο Μουστακόπουλο. Α, έτσι, ο κύριος Μουστακόπουλος. Τον ξέρετε? Όχι εγώ προσωπικά, μία φίλη μου έτυχε να τη γνωρίσει. Λοιπόν, με συγχωρείτε κυρία μου, αλλά εδώ μου παρουσιάζεται μια κάποια δυσκολία. Φοβάμαι μήπως... Τι? Όχι, εντάξει, θα τα βολέψω, μην ανησυχείτε. Αντώνης Μπέρκας, είπαμε έτσι. Πόσων ετών? 40. 40. Η τραγική ηλικία των ανδρών. Στα 20 παίρνουν ύφος 40. Στα 40 ποζάρουν οι 20άριδες. Πώς είναι από απόψεως υγείας? Θηρίο. Δεν αρρωσταίνει? Ποτέ. Τρώει πολύ? Σαν γουρούνι. Πίνει? Σαν μουλάρι. Κοιμάται? Σαν γαϊδούρι. Κυρία μου, κάνετε κατάχρηση της ζωολογίας. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια συμπεριφέρεται σαν ζώο. Καταλαβαίνω. Τυπική περίπτωση ανδρικής παχυδερμίας. Δεν έχετε άδικο. Ξέρετε πόσοι σύζυγοι είναι τέτοιοι? Η στατιστική του κέντρου μας τους ανεβάζει στα 67,00%. Για πέστε μου, του αρέσει η προβολή, η διαφήμιση? Σοφάει. Κατηγορία ναρκίσου. Πώς είναι σεξουαλικός? Δηλαδή, εννοώ σαν διεκπαιρωτής της νομίμου σεξουαλικής του αποστολής. Μα τι να σας πω τώρα. Με συγχωρείτε. Μιλάμε επιστημονικά. Είναι πρόθυμος, απρόθυμος? Μάλλον απρόθυμος. Μέχρι ποιου βαθμού? Μα σας παρακαλώ. Παρακαλώ, έχει σημασία αυτό. Προκαλούμενος δυστροπή? Όχι πάντα. Μη προκαλούμενος επιδιώκει? Σχεδόν ποτέ. Ώστε αναγκάζεστε να το προκαλείτε. Μα τι ερωτήσεις είναι αυτές? Αφορούν, κυρία μου, τη σεξουαλική συμπεριφορά από την οποία κρίνεται το ποσοστό της έλξεως ενός νομίμου ζεύγους. Σε άλλα ζευγάρια κυμαίνεται μεταξύ 50 έως 60%, ενώ σε άλλα πέφτει στο 10, 5 ή και 0%. Για πέστε μου κάτι άλλο. Πώς συμπεριφέρετε σε αυτές τις σχέσεις σας? Δηλαδή? Ακολουθεί τα κλασικά ή παρουσιάζει παρεκκλήσεις? Εννοώ διαστροφή, τέτοια. Όχι. Ώστε απλό στυλ, παραδοσιακός. Και κάθε πότε επικοινωνείτε? Ημερησίως, εβδομαδιαίως, Μηνιαίος. αποταμιευτικός. Με πρωτοβουλία πάντα δική σας? Μα... Τέλος πάντων, πείστε μου τώρα γενικά χαρακτηριστικά. Είναι έξυπνος, κουτός? Πιστεύει ότι είναι ο πιο έξυπνος άνθρωπος του κόσμου. Ύποπτος βλακείας. Καυχάται για τα έργα του? Λέει ότι είναι αριστουργήματα. Πολύ φυσικό. Στην Ελλάδα όλοι γράφουν αριστουργήματα. Συγχωρείτε, δεν έχω παρακολουθήσει τις ταινίες του. Ποια σχολής είναι? Μοντέρνος? Και κάτι παραπάνω. Πρωτοποριακός. Βλάβη του εγκεφάλου. Πόσα έργα έχει παρουσιάσει έως τώρα? 5. Με επιτυχία? Πολύ μεγάλη. Ψωνισμένος. Μου φαίνεται πως τώρα παίζεται κάποια ταινία του. Ναι, η αντίθεση. Δεν την είδα, θα τη δω όμως. Τι είναι η αντίθεση? Η ηρωίδα του είναι ένας αγχώδης τύπος κοριτσιού, σύμβολο της εποχής μας, όπως λέει, που υποφέρει από μοναξιά. Και τι κάνει? Προκαλεί τους άντρες για να τη βιάσουν. Τη βιάζουν? Πολλές φορές. Είναι σεξομανής? Όχι. Επιζητεί το βιασμό για να λυτρωθεί από το άγχος. Αυτός είναι ο βαθύτερος συμβολισμός του έργου. Τρίχες. Έχει και σε άλλα έργα του τέτοιους βιασμούς? Σε όλα, αλλά λέει ότι κάνει τέχνη. Πορνογράφος ποιότητος. Ιερωμένη παίζει στις ταινίες του. Δεύτερους ρόλους, αλλά τώρα θέλει να την κάνει πρωταγωνίστρια. Προϊούσα αποβλάκωσης. Ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Τις άλλες πληροφορίες θα τις συγκεντρώσω στο κέντρο μας. Ύστερα όλα μαζί θα δοθούν στον ηλεκτρονικό εγκέφαλο για να μας πει τι τακτική χρειάζεται για το χαρακτήρα του ανδρός σας. Όσο για την πληρωμή, ρυθμίζεται ανάλογα με την ευκολία ή τη δυσκολία που θα παρουσιάσει η επιχείρηση. Τι θέλατε να πείτε? Μήπως τυχόν... Τι αμφιβάλλετε ακόμα? Θα σας είπα, κυρία μου, ότι είμαι ορκωτή. Λοιπόν, σας χαιρετώ και θα σας ενημερώσω τηλεφωνικώς. Στο καλό. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Καλή κυρία, τι άκουσα? Μηνιαία. Άντε πήγαινε μέσα! Τσακίσου! Αμάρτια γλωσσού! Τι λέτε σήμερα! Λοιπόν, στο λέω και σημείωσέ το. Αυτό το έργο μου θα την ξεπεράσει την αντίθεση. Δεν ξέρεις πώς δουλεύω αυτές τις μέρες. Είμαι στους ίστρους μου.
Δηλαδή τι γυναίκα είναι? Μια αδιάντροπη. Ωραία, οι αδιάντροπες αρέσουν. Μα ξέρεις την πρωτοτυπία που έχει η πρωταγωνίστρια μου? Δεν είναι αδιάντροπη αυτή. Είναι συνθετική. Δεν είναι μονοεδρική. Είναι πολυεδρική. Κατάλαβες? Όχι, αλλά δεν πειράζει, για προχώρα. Πρόσεξε να δεις. Αυτή η γυναίκα δεν έχει προλήψεις, ούτε προκαταλήψεις. Λυτρωμένη η ίδια γίνεται σύμβολο μιας ολόκληρης εποχής και λυτρώνει κι όλους τους γύρω της από τα κοινωνικά ταμπού. Κατάλαβες? Όχι, αλλά δεν πειράζει, για προχώρα. Να, πρόσεξε να δεις. Έξαφνα δεις στο σπίτι της δίνει ένα πάρτι. Και πώς είναι αυτό το πάρτι, παρακαλώ? Η πρωταγωνίστρια γυμνή, ο εραστής γυμνός, 12 φίλες γυμνές, 9 φίλοι γυμνοί, 3 υπηρέτες γυμνές. Τσιοτσιδιώνει! Ναι, γιατί σοκάρεσαι? Όχι, δα! Ίσα ίσα θα κορτάσει ο κόσμος στη Τσιδωμάνη. Μου στα κόμπλα είσαι βλάκης. Αντώνη, σε παρακαλώ. Μα πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Δεν κάνω ειδωνοβλεψία. Τέχνη κάνω. Το γυμνό που προβάλλω εγώ στις ταινίες μου έχουν ένα νόημα. Δηλαδή με νόημα δίνονται στο πάρτι. Μα δεν το καταλαβαίνεις. Το γδύσιμο το καταλαβαίνω. Το νόημα δεν καταλαβαίνω. Όλο τον τόνο το δίνει η πρωταγωνίστρια. Τι σου λέω τόση ώρα? Είναι μια επαναστάτρια και όλοι οι άλλοι ακολουθούν, κατάλαβες? Α, τώρα κατάλαβα. Τίποτα δεν κατάλαβα. Πώς το κατάλαβα? Μα αν καταλάβαινες, Δημοσθένη μου, θα με ρωτούσες. Για στάσου, βραδερφέ. Πώς είναι έτσι αυτή η γυναίκα? Ανέκαθεν ήταν αδιάντροπη. Α, δεν ήταν ανέκαθεν. Μα όχι εκείνο κόμος. Είναι αδιάντροπη εξαντικειμένου, όχι εξυποκειμένου. Κατάλαβες? Μπα, μα έτσι πες μου, έλεγα κι εγώ. Όλη η ουσία του έργου σε αυτό το σημείο βρίσκεται. Γίνεται αδιάντροπη από ένα βαθύ ψυχικό τραύμα που τη συμβαίνει πότε? Όταν πιάνει το σύζυγό της υπαυτοφόρο με την ερωμένη του γυμνή στο γόνατά του. Τσίτσιδη κι αυτή. Τσίτσιδη, μάλιστα. Με νόημα. Όχι. Καλά δεν είπαμε. Είπαμε για την άλλη γυμνία, όχι για αυτή. Εξαντικειμένη. Όχι. Εξυποκειμένη. Όχι. Αντώνη με δουλεύει. Μα χρυσέ μου άνθρωπο, το εξυποκειμένο και το εξαντικειμένο ισχύει για την αδιατροπιά, όχι για τη γυμνία. Θες να στο αναλύσω περισσότερο? Όχι, ευχαριστώ, φωτίστηκα. Για πες μου κάτι άλλο. Τώρα αυτό το ρόλο τον προορίζει για την πόλη. Δοκιμάζω και θα δω. Γι' αυτό σε κάλεσα και εσένα να δεις την πρόβα και να μου πεις. Τι να το ρε Αντώνη, αφού την έχω δει. Πάλι τα ίδια θα έχουμε. Δεν ξέρεις, αλλά δεν τη χωνεύεις. Έχεις προκατάληψη. Αντώνη, με συγχωρείς. Στο είπα κι άλλοτε, αλλά δεν στο ξαναπώ. Δεν είναι πράγματα αυτά που κάνεις. Δεν φτάνει ότι χάλασε το σπίτι σου για δάχτη. Θα την κάνεις και πρωταγωνιστή. Εγώ χάλασα στο σπίτι μου. Δεν άφησες τη γυναίκα σου. Άντε πάλι τα ίδια. Μανία έχεις με τη γυναίκα μου. Την εκτιμώ. Είναι μια υπέροχη γυναίκα. Είναι χειρότερα. Μα δεν μου λες εσύ να μου πεις για τη γυναίκα μου. Τέλος πάντων. Άσε αυτό το θέμα δεν σε αφορά. Και όσο για την πόλη θα το δεις. Με τη δική μου τη διδασκαλία ούτε καν φαντάζεσαι τι μπορεί να αποδώσει. Λοιπόν, κακομοίρη μου, να είσαι φρόνιμος, μην κατεβάζεις τη μουράκα, χαμογέλα λίγο έτσι. Θεμάτι την ακούω, θα μας κάψει αυτή. Μπαμπά, κι εσείς εδώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, τι κάνετε, καλά? Πολύ, ο κύριος Μουστακόπουλος θέλει να παρακολουθήσει την πρόβα. Δεν σε πειράζει, Όχι, δα, γιατί να με πειράξει. Καλύτερα, θα έχω και κοινό. Ωραία, ωραία. Διάβασες σκηνή που σου δώσα. Καλά, αστείο πράγμα. Τα μασάμε κάτι τέτοια. Πολύ. Άστα αυτά. Ο ρόλος είναι συνθετικός και θέλει πολλή δουλειά. Όταν ένα έργο πρόκειται να στερηθεί απάνω σου, έχεις ευθύνη. Συζητείτε. Δημοσθένη, άφησε εσύ. Όχι, παρακαλώ. Όταν λασάρουμε νέα πρωταγωνίστρια, όλοι έχουμε ευθύνες. Ανησυχείτε. Μην ανησυχείτε. Ξέρω εγώ πώς θα δώσω το ρόλο. Έλα πολύ, μην χάνουμε καιρό. Είσαι έτοιμη? Θα κάνουμε τη βασική σκηνή της γκαρσονιέρας. Αλλά πρόσεξε να δεις, εξωτερικά βέβαια φαίνεται πολύ άλλο. Είναι η τυπική σκηνή του παραδοσιακού θεάτρου. Η σύζυγος που πιάνει τον άντρα της υπαυτοφόρου. Εγώ όμως τι κάνω? Τη σκάβω. Της δίνω βάθος. Την κάνω εκρηκτική. Με το σοκ που παθαίνει δεν αντιδράω όπως το παλιό το θέατρο. Αλλά συγκλονίζεται. Αναστατώνεται ο εσωτερικός της κόσμος. Έτσι την ίδια στιγμή μεταμορφώνεται. Καταλάβατε. εσείς καταλάβατε? Μα είναι απλούστα τα πράγματα αυτά. Τα μασάτε, τα μασάτε. Σταμάτα λίγο. Και εσύ πολύ, πάψε παρακαλώ. Δεν λέω τίποτα, Αντώνη. Απλώς το εξηγώ. Η σύζυγος πάθαινε ψυχικό τραυματισμό. Τραύμα, πολύ τραύμα. Και αυτό το ψυχικό τραύμα είναι τόσο βαθύ ώστε μεταμορφώνει και γίνεται και η ίδια αδιάντροπη. Εξυποκειμένο. Όχι, εξαντικειμένο. Αχ, ναι, με συγχωρείς. Εξαντικειμένο. Καταλάβω. Μα θα πάψεις επιτέλους. Αφού δεν καταλαβαίνει, να μην το εξηγήσω. Εγώ τι κάνω, δεν το εξηγώ. Μα πού να πάρω διάβολος. Συμφωνήστε ποιος θα με Σταματάει. Εντάξει, πάσω. Με συγχωρείς Δημοσθένη, αλλά είσαι περίεργος άνθρωπος. Δεν έχεις λίγη υπομονή να προχωρήσεις λιγάκι πρόβα και να δεις. Λοιπόν. Βρίσκομαι στην καρσονιέρα μου τη στιγμή αυτή και είμαι μακάριος και ευτυχής όπως όλοι οι σύζυγοι του κόσμου που βρίσκονται στην καρσονιέρα. Εδώ είναι το κρεβάτι. Κάθομαι. Στα γόνατά μου είναι η ερωμένη. Δημοσθένη, μου κρατάς λίγο το ρόλο της ερωμένης. Ερωμένη εγώ. Έλα σε παρακαλώ. Αδύνατο. Πρέπει να γίνει σκηνή σωστά για να μπορεί να παίξει πόλη. Έλα σε παρακαλώ, μην φέρνεις αντίληψη. Άντε, να γίνουμε και ερωμένοι. Πού θέλεις να κάτσω? Εδώ, στο γονατάκι. Μήπως θες να γυμνοθώ? Όχι, φύλαξε, θα κάνεις για άλλη φορά. Έλα, κάτσε. Τώρα θα πω τα λόγια.
Αγάπη μου, δεν έχω δει ωραιότερο γυναίκα. Με συγχωρείτε. Τι να σε συγχωρήσω, μωρέ, δεν το βουλώνεις. Τέλος πάντων, τέλος πάντων. Έλα κάτσε δίπλα μου. Πολύ, εννοείται τα είπα. Εσύ μόλις μπαίνεις και βλέπεις το σύζυγο με την ερωτική, θέλω να βγάλεις μια άγρια φωνή. Θέλω ένα τσίριγμα, έτσι. Θέλω να δω όλο τον εσωτερικό σου κόσμο. Να δώσει ένα πρωτόγωνο τόνο αγριότητας αντιδράσεις απατημένης για να φανεί έτσι όλος ο αναβρασμός που γίνεται, εντάξει. Ξέρω, καλέ, ξέρω. Ξεράδια σου. Δεν ήταν καλά. Καλά, μα τι φωνή ήταν αυτή, εσύ βελάζεις μετά. Βελάζω. Συζητείτε. Μου κάνετε τη χάρη. Τι μιλάτε εσείς, είστε σκηνοθέτης. Ευτυχώς όχι. Δεν θα το άντεχα. Θα με σκάσετε εσείς, τέλος πάντων. Έλα, κάνε εσύ την ερωμένη, έλα. Κάνε εσύ το σύζυγο, έλα. Το σώθηκα. Λοιπόν, να σου πω πώς γίνεται. Κάτσε κάτω, ωραία. Έλα, κάνε εσύ την. Τώρα πες τα λόγια. Αγάπη μου, δεν έχω δει ωραιότερο σώμα στον κόσμο. Πάμε. Αγάπη μου, δεν έχω δει ωραιότερο σώμα στο... Εκεί, μυρίζετε σκόρδο. Έχω σκάσει επιτέλους. Τι φωνάζεις και εσύ, αφού μυρίζεις σκόρδο. Σήμερα που με βρήκες και εσύ να πας σκορδό. Με συγχωρείς, Αντώνη, δεν ήξερα ότι θα με κάνεις βεντέτα. Τέλος πάντων, δεν είναι ανάγκη να μιλήσεις γούλος. Λοιπόν, θα σου δείξω εγώ πώς είναι. Κατάλαβες. Κατάλαβα. Ποια είναι τα λόγια παρακάτω. Να ένα θέαμα που δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ. Και ύστερα φωνάζω άτιμε. Να ένα θέαμα που δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ. Άτιμε! Τι φαντάζεις, μωρέ. Πήγες να με πνίξεις. Θέλει πάθος η σκηνή, δεν το καταλαβαίνεις. Είδες πως θα το κάνεις. Σήκω πάνω. Θέλω να δω όλο τον εσωτερικό σου κόσμο στα χέρια σου, στις άκρες των δαχτύλων σου, στη λάμψη των ματιών σου. Μπρος κάτω άλλη μια φορά. Όχι. Γιατί? Δεν μπορώ να δημιουργήσω. Ο κύριος Μουστακόπουλος με νευριάζει. Θέλετε να φύγω. Με συγχωρείς, Αντώνη, φεύγω. Για να μπορέσει να δημιουργήσει. Χαίρετε και καλή δημιουργία. Μπράβο, συγχαρητήρια. Πολύ ωραία τα κατάφερες. Αφού είναι γελίος, τι τον έφερε στην πρόβα. Πώς μιλάς έτσι για τον Μουστακόπουλο. Ξεχνάς επιτέλους ότι είναι και συνεταίρος μου. Σκοτίστηκα. Δεν μ' αγαπάς, Αντώνη. Μα τώρα όρεξη κουβέντες έχεις. Εδώ έχουμε δουλειά, χρυσή μου. Εμένα δεν με νοιάζει δουλειά. Θέλω να μ' αγαπάς. Δεν σε νοιάζει σου πιστεύουμε τον πρώτο ρόλο. Με νοιάζει, αλλά μου είπες ότι βελάζω. Δεν ήσουν καλή. Άκουσε, Αντώνη, εγώ προσβόλες δεν δέχομαι. Είμαι μια φτασμένη καλλιτέχνης και έχω την αξιοπρέπειά μου. Μα δεν σε πρόσβαλα. Με πρόσβαλες και μάλιστα μπροστά σε αυτό το βλάκα. Καλά, εντάξει, συγγνώμη, έλα να συνεχίσουμε την πρόβα τώρα. Δεν μπορώ τώρα, έχω τα νεύρα μου. Και με να ξέρεις, άμα με πιάσουν τα νεύρα μου, αντίο διάθεση για εργασία. Φεύγω. Πού πας? Όταν η πόλη φεύγει, δεν δίνει λογαριασμό. Au revoir. Δεν φταίς εσύ, εγώ φταίω, αλλά τέλος πάντων. Ναι, Αντώνης Μπέρκας. Ναι. Αχα, έλα εσύ είσαι Νίκο μου. Έλα, τι μου γίνεσαι, καλά. Ευχαριστώ, καλά. Πώς? Χάθηκα, μωρέ, έχω δουλειά, γράφω ένα καινούργιο έργο, ναι. Η αντίθεση, χαλάει κόσμο. Καλά δεν διαβάζεις εφημερίδες. Είναι η 5η εβδομάδα και πάμε για την 6η. Θρίαμβο σου λέω. Ναι. Εντάξει, Νίκο μου. Έγινε, θα τα πούμε. Γεια σου, γεια. Με συγχωρείτε. Θέλω να δω το διαμέρισμα που νοικιάζετε. Πόσα δωμάτια είναι? Μα δεν νοικιάζει αυτό το διαμέρισμα. Λάθος κάνετε. Συγγνώμη, δεν είναι εδώ το 4ο πάτωμα? Όχι, το 5ο είναι. Αχ, Θεέ μου, τι ζώων που είμαι. Και ανέβηκα τόσες σκάλες. Λαχάνιασα. Καλά, με τα πόδια να πήγατε, δεν παίρνατε το ασανσέρ. Ναι, με τα ποδαράκια μου. Το ασανσέρ ήταν Τι, χαλασμένο. πάλι χάλασε. Αμάν, ποια ιδέα κατάληξε αυτό το πράγμα. Είδατε πως χαλάνε. Και στη δική μας την πολυκατοικία το ίδιο γίνεται. Δεν προφταίνουμε να το φτιάξουμε και τσουπ, χαλάει. Όπου και τσακίστηκα, δεν μπορώ να σταθώ στα πόδια μου. Θέλετε να καθίσετε λιγάκι. Μα κάνει. Γιατί δεν κάνει, ξεκουράζετε λιγάκι και μετά φεύγετε. Ελάτε, μην φοβάστε, καθίστε. Δεν θα σας εκμαλωτήσω. Ωραία. Να είστε καλά. Δεν ξέρω τι παθαίνω τώρα τελευταία, αλλά κουράζομαι πολύ εύκολα. Θα είναι ίσως από τη δίαιτα. Κάνετε δίαιτα. Α, πολύ αυστηρή. Στο μαχάκι. Σιλουέτα. Α, μάλιστα, καταλαβαίνω. Γι' αυτό όμως είστε και σπαθή. Ειλικρινά σας λέω, δεν έχω δει ωραίο σωματάκι. Ελάτε τώρα, δάμε κολακέτα. Εγώ να κολακέψω. Ξέρετε με ποιον μιλάτε. Μπορείτε, με ποιον? Ας τα αφήσουμε αυτά για αργότερα. Τώρα, μια που η τύχη σας έφερε στο σπιτικό μου, κάτι να σας κεράσω. Είμαι λιγάκι ευγένης, αλλά το κατάστημα διαθέτει απ' όλα. Θέλετε μια πορτοκαλαδίτσα? Α, όχι, ευχαριστώ. Μια λεμοναδίτσα? Όχι. Ένα ντομάτο τζους? Ευχαριστώ, κύριε, είστε πολύ περιπητικός, αλλά δεν την πίνω την ντομάτα. Μήπως θέλετε ένα ουισκάκι? Αν είναι για ουισκάκι. Ξέρετε να πίνετε. Οκ. Ναι, νεράκι, σοδίτσα.
Σκέτο. Πάρα πολύ ωραίο το διαμέρισμά σας και τι όμορφα συντηρησμένο. Όλα με γούστο. Λοιπόν, ένα τέτοιο διαμέρισμα ψάχνω να βρω κι εγώ. Αλλά αυτό είναι μεγάλο, θα ήθελα κάτι πιο μικρό. Πολύ μικρό. Βέβαια, είμαι, ξέρετε, μια γυναίκα μόνη. Τι να το κάνω το μεγάλο. Εσύ τι μοναχούλα. Δυστυχώς. Κι εγώ μοναχούλης. Δεν βγαίνεις, είσαι. Όχι, ακριβώς χωρισμένος. Α, τι σύμπτωσης, κι εγώ Και χωρισμένη. δυο μας. Κοίταξε που συμπέσαμε. Είδατε καμιά φορά οι συμπτώσεις. Και το σας. Ευχαριστώ, στην υγεία σας. Ωραίο πιωτό. Θέλετε άλλο ένα. Α, όχι, ευχαριστώ, αυτό ήταν αρκετό. Όχι, άμα σας άρεσε τόσο Α, πολύ. μην επιμένετε, γιατί θα πω ότι θέλετε να με μεθύσετε. Ναι, από τέρους σκοπούς. Όχι, δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία ανδρών. Αστειεύομαι, καλέ. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Τι, δεν δείτε κιόλας. Μα να μην σας απασχολώ, μήπως έχετε και δουλειά. Όχι, όχι, τελείωσε τη δουλειά μου. Εξάλλου σας επιφυλάσσω και μια έκπληξη. Καθίστε. Τι έκπληξη. Τόση ώρα μιλάμε και ούτε καν συστηθήκαμε. Εσείς δηλαδή με ξέρετε. Σας ξέρω. Για κοιτάξτε με καλά. Δεν με έχετε δει ποτέ στις εφημερίδες. Θεέ μου, πως κάνατε κανένα έγκλημα. Ναι, σκότωσα τον πατέρα μου, τη μητέρα μου, τη γυναίκα μου και τα 17 παιδιά μου. Ελάτε, αφήστε τα αστεία. Πέστε μου, ποιος Όχι, είστε. τώρα πείσμωσα, δεν σας λέω. Και θα σας τιμωρήσω που δεν αναγνωρίσατε. Εσάς, πώς σας λένε. Λούση. Ωραίο ονοματάκι. Και ώστε χωρισμένοι, Τώρα χώρισα μόλις μία εβδομάδα. Δεν πήρα ακόμα διαζύγιο. Τόσο φρέσκια. Και γιατί χωρίσατε. Συμφωνία χαρακτήρων. Δεν ταιριάζαμε. Μα ξέρετε τι ανάποδος που είναι ο κύριος άντρας μου. Ένα φοβερό πράγμα, δηλαδή, τι να σας πω. Ό,τι έλεγα εγώ, το αντίθετο εκείνος. Ό,τι μου άρεσε εμένα, το αντιπαθούσε εκείνος. Αφού να φανταστείτε και στο κινηματογράφο που πηγαίναμε μαζί, στο τέλος αρπαζόμαστε. Έλεγα αριστούργημα εγώ, εκείνος αμέσως έσχος. Πηγαίνετε συχνά στο κινηματογράφο. Α, εγώ είμαι μανιώδης. Ο τελευταίος μας καυγάς λοιπόν έγινε σε μια ελληνική ταινία. Εσείς πηγαίνετε στο κινηματογράφο. Καμιά φορά. Μήπως έτυχε να δείτε την αντίθεση του Αντώνη Μπέρκα. Ναι, λοιπόν, αυτή με έτυχε να τη δω. Σας άρεσε. 10 φορές την είδα. Μπράβο, αυτό θα πει ότι έχετε γούστο. Πόσες εβδομάδες παίζετε, 4, 5. Από την πρώτη μέρα πηγαίνω και τη βλέπω. Μα τι σκηνοθέτης είναι ο Αντώνης Μπέρκας. Σκίζει, Απίθανος. Εμένα μου λέτε. Εγώ πολύ το θαυμάζω. Έχω δει όλες του τις ταινίες. Αλλά με την αντίθεση ξεπέρασε τον εαυτό του. Πρόκειται για ένα αριστούργημα. Ο άντρας μου το είπε ηλίθιο. Τι? Και ότι αυτός που έφτιαξε αυτή την ταινία είναι ακόμη πιο ηλίθιος. Ηλίθιος είναι αυτός και όλο το σόι. Αυτό του είπα και εγώ. Μπράβο, πολύ καλά κάνατε. Αλλά ξέρετε γιατί τα λέω όλα αυτά. Γιατί δεν το χωνεύει καθόλου τον Αντώνη Μπέρκα. Επειδή έχει προσωπικά μαζί του. Προσωπικά. Αν μπορούσε να το σκοτώσει, θα το σκότωνε. Τέτοιο μίσος το έχει. Άλλο πάλι τούτο. Με συγχωρείτε, κυρία μου. Πώς το λένε το σύζυγό σας. Κατσίμπαρδος. Κατσίμπαρδος. Ναπολέον. Και ξέρετε από πού πηγάζει αυτό το μίσος του. Μυρίστηκε φαίνεται ότι έχω ιδιαίτερα με τον Αντώνη Μπέρκα. Εσείς έχετε ιδιαίτερα με τον Αντώνη Μπέρκα. Φυσικά. Επειδή διαφωνήσαμε για την ταινία, θα χώριζα. Έχω μία ιστορία με τον σκηνοθέτη. Έχετε ιστορία με τον Αντώνη Μπέρκα. Φλερτ. Βουλή είναι. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω. Όχι, περιμένετε λιγάκι. Τώρα θα φύγετε. Καθίστε λίγο. Μα παρακάθισα. Δεν πειράζει. Καρμένη και βίζετε. Δεν πειράζει. Εξάλλου θέλω να μου πείτε γι' αυτό σας το φλερ. Κουτσομπολάκος είσαστε. Όχι, δεν είμαι κουτσομπολάκος, αλλά με ενδιαφέρει. Μα γιατί σας ενδιαφέρει. Μήπως τον ξέρετε τον Αντωνάκη. Ναι, λοιπόν, τον ξέρω τον Αντωνάκη. Α, γι' αυτό μόλις σας είπα το όνομά του γουρλώσατε τα μάτια σας. Ώστε είναι φίλος σας. Τόσο πολύ στενός, σαν να είμαι εγώ ίδιος ένα πράγμα. Για φαντάσου. Και δεν σας είπε τίποτα για το φλερ του με τη Λούση. Όχι τίποτα. Είδατε λοιπόν τι κύριος που είναι. Για να μην με εκθέσει επειδή ήμουν παντρεμένη. Αλλά τώρα που χώρισα δεν με νοιάζει. Γιατί να το κρύβω, αφού μόλις πάρω το διαζύγιό μου θα παντρευτούμε. Με τον Αντώνη Μπέρκα. Α, δώσαμε λόγο. Εγώ δεν είμαι καλά, ή αυτή κάτι έχει. Να σας πω πως γνωριστήκαμε. Ναι, παρακαλώ, για πείτε μου, καθίστε. Αχ, έχει πάρα πολύ γούστο η γνωριμία μας. Ήταν η πρώτη μέρα που πήγα στην αντίθεση. Μόνη μου, εντελώς χωρίς τον άντρα μου φυσικά. Και λοιπόν. Καθώς λοιπόν παρακολουθούσα τις δραματικές σκηνές, δάκρυσα σε μια στιγμή και έβγαλα το μαντιλάκι μου. Λοιπόν, στο πλάι μου καθόταν έτσι ένας πολύ ωραίος κύριος, με κοίταζε επίμονα και καθώς σκούπιζα τα μάτια μου, σκύβει και μου λέει: «Σας αρέσει η ταινία Δεσποινής?» «Αχ, κύριε», του λέω, «είναι υπέροχη. Είναι καταπληκτικός ο Αντώνης Μπέρκας». «Ευχαριστώ πολύ», μου λέει. «Εγώ είμαι ο Αντώνης Μπέρκας». Α, το σκύλο. Εγώ εννοείται τα χάσα. Αχ, κύριε, του λέω, είμαι πολύ συγκινημένη που σας γνωρίζω και προσωπικά. Με κοίταξε καλά και μου λέει: «Δεσποινής, με ενδιαφέρετε πολύ. Θέλετε να παίξετε στον κινηματογράφο?» Εγώ δεν σκέφτηκα ποτέ να παίξω στον κινηματογράφο. Αλλά ήθελα πάρα πολύ να το γνωρίσω. «Ναι», του λέω. Τον κανάγια. Γιατί το λέτε κανάγια? Μα να σας δει έτσι ξαφνικά και να σας προτείνει να παίξει στον κινηματογράφο. Α, μη σας κάνει εντύπωση.
Έτσι κάνουν οι μεγάλοι σκηνοθέτες. Εσείς δεν ξέρετε από αυτά. Βέβαια, πού να ξέρω εγώ από αυτά. Ο Αντώνης Μπέρκας είμαι εγώ. Αστείο πράγμα. Πολύ αστείο. Μα τι γοητευτικός άντρας. Έτσι ακριβώς όπως τον είχα πλάσει με τη φαντασία μου. Ψηλός, ένα μάτι φλογερό, μια μύτια αίτια. Αχ, και μια φωνή. Τι φωνή ήταν αυτή. Σαν βιολοντζέλο. Το έπαιζε το βιολοντζέλο. Τρελάθηκα. Καταλαβαίνω, δεν θέλετε και πολύ. Και λοιπόν. Με κάλεσε να πάω στο σπίτι. Και πήγατε. Μα τι λέτε τώρα. Καλός ένας Αντώνης Μπέρκας και δεν θα πήγαινα. Βέβαια, το όνομα είναι φροντερό. Τρεχάλα, Δεν ξέρετε όμως με τι ευγένεια με δέχτηκε. Με πιάσε με πολλά και διάφορα. Με κοίταξε από εδώ, με κοίταξε από εκεί και ύστερα μου είπε να γδυθώ. Τι έκανε, λέει. Βγάλω όλα τα ρούχα μου. Τι θα κάνατε. Μα αφού μου το ζήτησε. Και μείνατε γυμνοί. Σαν την Εύα. Καλά και δεν τραπήκατε. Σοπάτε καλέ, πού ζούμε. Η ντροπή είναι ντεμοντέ. Τι. Το λέει ο Αντώνης Μπέρκας στην αντίθεση, δεν το λέει. Ναι, το λέει ο αφιλότιμος. Όπου λοιπόν μόλις με είδε γυμνή ενθουσιάστηκε. Κορίτσι, τι σώμα είναι αυτό. Έτσι μου είπε. Ύστερα πήρε μία μεζούρα και μου μέτρησε το στήθος. Τι, γυμνό. Α, έτσι κάνουν αυτοί. Α, έτσι κάνουν, με συγχωρείτε, δεν το ξέρω. Και ύστερα. Ύστερα μου μέτρησε τις Τι, περιφέρειες. μετράει και τις περιφέρειες. Έτσι κάνουν αυτοί. Α, ούτε αυτό το ξέρω. Και ύστερα και ύστερα. Ύστερα όρμησε πάνω μου και με βίασε. Κάνε και έτσι. Α, τον άτιμο με ξένα κόλλημα. Όπως ακριβώς ο Πανάδος στην αντίθαση. Και όλη αυτή την ιστορία εσείς τη λέτε φλερ. Έτσι είναι, σήμερα τα φλερτ δεν το ξέρετε. Ναι, κάτι έχω ακουστά. Σας κάνει εντύπωση που σας το λέω, δεν είναι τίποτα κακό, αφού θα παντρευτούμε, δεν σας είπα. Μια που είστε και φίλος του, θα έρθετε και στους γάμους μας. Εγώ τουλάχιστον σας καλώ από τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα φροντίσω να μην λείψω. Το ζήτημα είναι να πάρω γρήγορα το διαζύγιο, καταλάβατε. Εγώ κατάλαβα. Εσείς καταλάβατε τι πάθατε. Πέσατε θύμα. Είναι απατεώνας αυτός. Εγώ είμαι ο Αντώνης Μπέρκας. είπατε? Είναι ένας παλιάνθρωπος που σας την έσκασε. Αφήστε τα χωρατά, πολύ ωραίο αστείο. Κυρία μου, μην γελάτε. Δεν είναι αστείο. Ούτε και είναι η πρώτη φορά που ένας απατεώνας χρησιμοποιεί ένα διάσημο όνομα για να κάνει τη δουλειά του. Μα τι λέτε, εκεί είστε με τα καλά σας. Κυρία μου, σας το είπα και το ξαναλέω. Είναι απατεώνας. Κι αν θαυμάζει τον Αντώνη Μπέρκα, βουαλά. Ο αληθινός Αντώνης Μπέρκας βρίσκεται μπροστά σας. Μα για όνομα του Θεού, θα με κάνετε δηλαδή στα σοβαρά να πιστέψω ότι ανέβηκα τυχαία σε μια πολυκατοικία. Μπήκα κατά λάθος ένα διαμέρισμα. Και αυτό έτυχε να είναι του αληθινού Αντώνη Μπέρκα. Όχι, κύριε. Αυτά μόνο στο θέατρο γίνονται. Κομμωδία θα παίξουμε. Μα μην με νευριάσετε, ορίστε, είναι ταυτότητά μου. Α, εσείς είστε. Πιστήκατε τώρα. Όπω. Να, αυτά παθαίνει μια γυναίκα άμα είναι ευκολόπεστη. Μα γιατί είστε τόσο αφελείς. Ώστε εσείς είστε ο αληθινός. Δεν του μοιάζετε καθόλου του Αντώνη Μπέρκα. Κρίμα. Δεν μοιάζω στον εαυτό μου. Όχι, δεν μοιάζεται εκείνου. Εκείνος είναι άλλο πράγμα. Έτσι ακριβώς όπως τον είχα πλάσει με τη φαντασία. Δηλαδή έπρεπε να μοιάζω στον απατεώνα για να ανταποκριθώ στη φαντασία σας. Ξέρω εγώ τι να σας πω. Κυρία μου, σας παρακαλώ, θέλω να μου πείτε πού μένει αυτός ο παλιάνθρωπος. Θα τον καταγγείλω στην αστυνομία. Όχι, κύριε, αυτό ποτέ. Γιατί? Δεν θα κάνετε κακό στον Αντώνη Μπέρκα. Μα μην με εξοργίζετε, αφού ο Αντώνης Μπέρκας είμαι εγώ. Εγώ εκείνον ξέρω. Εκείνον έχω αγαπήσει. Χαίρετε, κύριε, και με συγχωρείτε για την ενόχληση. Τούτο είναι απάγραφο. Μα τέτοιο κελεπούρι για μου το φάει απατεώνας. Τι πράγματα. Αλλά όχι. Όχι, κυρία. Θα ξανάρθετε, δεν θα ξανάρθετε. Εδώ σας κρατάω τώρα. Εδώ σας έχω. Πού λες στην αρχή. Νόμιζα ότι το ξέχασε πραγματικά. Ύστερα όμως το καλοσκέφτηκα. Κατάλαβα. Πώς δηλαδή πήρε την τσάντα και άφησε το μαντίλι. Αυτό το μαντίλι την ώρα που μπήκε ήταν πάνω στην τσάντα. Ως το λες επίκεντες. Ούτε συζήτηση, θα ξανάρθει αυτή. Όλα όσα μου είπε ήταν παραμύθια. Και ο απατεώνας. Του ίδιες, έτσι μου το ξεφούνισε για να με φουντώσει. Αλλά γιατί. Αυτό είναι που δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί. Πάντως αν είναι έτσι πως θα λες, σε δούλεψε Με καλά. την αφιλότιμη με έπιασε στον ύπνο. Μωρέ, είναι μυστήριες οι γυναίκες. Τα ίδια δεν μου έκανε και εμένα εκείνη η Στέλλα. Που σου λέει για τη γριά. Έλα μωρέ Δημοσθένη. Εκείνη ήταν απατεώνισσα. Σε δούλεψε καλά. Απ' την άτιμη, δεν θα την πετύχω ποτέ. Σώπα καημένη, πού να την πετύχεις. Εκτός κι αν σου τύχει καμιά κηδεία πάλι. Όχι, όχι. Ακόμα την ψάχνεις. Η δικιά μου είναι άλλο πράγμα. Με δούλεψε μεν, αλλά πίσω έχει γαλάδα την ουρά. Θα ξανάρθει, δεν θα ξανάρθει. Θα της δείξω εγώ ποιος είναι ο Αντώνης Μπέρκας. Τέλος πάντων, να στα αφήσουμε αυτά. Για να πες μου τώρα, τι θα γίνει με την πόλη. Δημοσθένη, μην την παρεξηγείς την πόλη. Δεν είναι κακή κοπέλα. Χθες το απόγευμα μιλήσαμε και λόγω τιμής μετάνιωσε τόσο πολύ, ώστε με παρακάλεσε να είσαι σήμερα στην πρόβα. Αντώνη, θα έχουμε πάλι τα ίδια. Όχι, σου λέω. Χθες ήταν σαν νεύρα της, γι' αυτό φέρθηκε άσχημα. Ένιωσε όμως το κατάλαβα. Μόνο που θα σε παρακαλέσω και σένα κάτι. Μην τις μπαίνεις, άφησε και βλέπουμε. Αν δω κι εγώ ότι δεν κάνει το ρόλο, δεν είμαι τρελός να επιμένω. Τέλος πάντων, τι ώρα είπες για την πρόβα. Για τις 12. Ωραία, θα πεταχτώ μέχρι την τράπεζα και θα γυρίσω. Μόνο μην αργήσεις. Πήγαινε να μην αργήσεις. Όχι, δεν αργώ. Ξέρω ότι η πρωταγωνίστριά μας είναι ιδιότροπη.
Ναι, ναι, έλα κύριε Φωστήρα μου. Τι κάνετε, καλά. Καλά. Μιλήσατε με τον δικηγόρο της. Α, όχι. Δεν βιάζομαι να παντρευτώ. Δεν έπιασε καμιά πρεμούρα. Τα περνάω μια χαρά και χωρίς ευλογίες στον ιερέα. Ναι. Τι είπατε? Καλά. Θα περάσω το γραφείο σας να τα πούμε. Έγινε. Ευχαριστώ κύριε Φωστήρα. Ναι, χάρηκα, γεια. Με συγχωρείτε που σας ενοχλώ και πάλι, αλλά χθες ξέχασα το μαντιλάκι μου. Το μαντιλάκι σας δεν το πήρατε, θα σας το στείλα. Τι? Πού μου το στείλατε? Στο σπίτι σας. Στο δικό μου το σπίτι? Και πού το ξέρετε το σπίτι μου? Μου το είπε εκείνος ο φίλος σας. Ποιος? Εκείνος που μου λέγατε χθες, ο πατεώνας. Δεν σας είπε τίποτα. Ναι, κάτι μου είπε, αλλά μασημένα δεν πολύ κατάλαβα. Α, βέβαια, είναι μια θαυμάσια ιστορία. Καθίστε να σας την πω. Καθίστε. Αλλά πάντως μπράβο σας. Πολύ καλά κάνατε και του είπατε ότι θα τον καταγγείλω στην αστυνομία. Τρομοκρατήθηκε ο φουκάρας. Χέστηκε πάνω του. Ήρθε και έπεσε στα πόδια μου. Αχ, σας παρακαλώ κύριε Μπέρκα, μη μου το κάνετε αυτό. Τι μου λέτε, αλήθεια? Αλλά τι, ψέματα θα σας πω. Πότε ήρθε? Χθες το απόγευμα. Καθώς ήμουν μόνος και δούλευα, ξαφνικά χτυπάει το κουδούνι. Σηκώνομαι, ανοίγω και τι να δω. Έναν πολύ ωραίο κύριο. Ψηλό, μελαχρινό, με ένα μάτι έτσι φλογερό, μια μύτη αέτια. Όπως ακριβώς μου τον περιγράψατε. Μόνο που είχε μια βαθιά ουλή στο μαγουλό του. Α, είναι από μαχαιριά όταν ήταν στα Αλγέρι. Τι μου λέτε, το μαχαιρό σας στο Αλγέρι? Είναι μια καταπληκτική ιστορία. Θέλετε να σας την πω? Όχι, ευχαριστώ να μένει. Καλά, τα λέμε αργότερα. Για πέστε μου, τι άλλο σας είπε? Καλά τώρα, σοβαρά μιλάμε. Τι, εσείς δεν μιλάτε σοβαρά? Όσο σοβαρά μιλάτε κι εσείς. Τότε. Ποιος κοροϊδεύει τον άλλον? Δηλαδή, τι θέλετε να πείτε, ότι με κοροϊδεύετε? Κυρία μου, κοιτάξτε. Εσείς μπορεί να είστε εραστέχνης παραμυθατζού, αλλά εγώ είμαι επαγγελματίας. Μου τη φέρατε την πρώτη φορά, αλλά τέρμα. Ως εδώ και μην παρέκει. Με συγχωρείτε, αλλά δεν καταλαβαίνω. Αλήθεια, τι μου λέτε? Χθες το απόγευμα απογοητευτήκατε και φύγατε. Γιατί ξανάρθατε σήμερα? Μα δεν σας είπα. Ξέχασα το μαντιλάκι μου. Επίτηδες, για να ξανάρθετε. Καλό το κόλπο, αλλά πολύ εραστεχνικό. Πώς να σας το πω? Φτηνό, χοντρό. Πω, καλέ, τι είστε εσείς? Πώς το καταλάβατε? Εσείς δεν καταλάβατε, το κατάλαβα. Πάσο λοιπόν, αρχίζουμε να καταλαβαίνω. Τέρμα το μάτς, κόλλατο. 1-0. Όχι, ισοπαλία. Και τώρα που τέλειωσαν όλα αυτά, για πείτε μου, γιατί τα κάνατε όλα αυτά? Τι θέλετε από μένα? Τίμια. Τίμια. Ειλικρινά. Μεταξύ κατεργαρέων ειλικρίνεια, έτσι δεν είναι Λούση? Δεν με λένε Λούση. Αλλά. Μίτσι. Και αυτό ψέματα, αμάν κυρία μου. Δεν είμαι κυρία. Αλλά. Δεσποινής. Μα τι είσαι εσύ, ο ψευτοθόδωρος. Τέλος πάντων, Δεσποινής, κυρία Μίτσι, Λούση, έχετε κι άλλο ονοματάκι? Όχι, αυτό είναι. Ωραία, λοιπόν, σας ακούω. Μα τι περιμένετε να ακούσετε, κύριε Μπέρκα? Δεν καταλάβατε ακόμα. Είμαι μια μανιακή θαυμάστριά σας που ήθελα πολύ να σας γνωρίσω. Αυτό είναι όλο. Ήταν ανάγκη να σκαρώσετε όλο αυτό το παραμύθι? Ήθελα να σας εξάψω. Μπα, τι μου λέτε, ήταν ανάγκη να εξαφθώ? Πώς θα σας κινούσα το ενδιαφέρον? Αν ερχόμουν απλά και σας έλεγα ότι σας θαυμάζω, σίγουρα δεν θα σας έκανε καμία εντύπωση. Χιλιάδες κοπέλες σας το λένε αυτό, έτσι δεν είναι? Αλλά τώρα από θαυμάστριες, άλλο τίποτα. Αχ, κύριε Μπέρκα, δεν αντέχω άλλο. Αμάν, κύριε Λέισον. Αυτό το είχα τάμα. Πολύ περίεργα τάματα κάνετε. Ήταν κακό, θυμόσατε? Όχι, παρακαλώ, ήταν πολύ ωραίο. Θέλετε να το περιλάβετε? Όχι, έχουμε καιρό. Ξέρετε λοιπόν ότι το έκανε αυτό το τάμα? Όταν είδα την αντίθαση. Θεέ μου, τι καταπληκτική ταινία. Προπάντων εκείνη η σκηνή που η Λίζα ορμάει πάνω στον Πανάγο. Μόλις την είδα τρελάθηκα. Και είπα, Μίτσι, αυτή είσαι εσύ. Έτσι θα κάνεις μόλις γνωρίσεις τον κύριο Μπέρκα. Παρεξηγήσατε? Όχι καθόλου. Τι λέτε, αστείο πράγμα. Αχ, μου σημαίνει κάτι πολύ παράξενο, κύριε Μπέρκα. Δεν είμαι μία απλή θαυμαστριά σας. Ταυτίζομαι με τις ηρωίδες σας. Σοπάτε. Και από πότε σας συμβαίνει αυτό? Από την πρώτη σας ταινία. Οι λυσασμένοι, δεν τις μοιάζουν λίγο? Και πολύ μάλιστα. Έχετε δει κι άλλες μου ταινίες? Όλες. Ο μεγάλος βιασμός στα ξημερώματα. Βιάστε με παρακαλώ. Αχ, και μια άλλη. Με βίασε ο πίθηκος. Αχ, ναι, καλέ, με βίασε ο πίθηκος. Μα τι θαύμα ήταν αυτό? Σε όλα σας τα έργα έχετε βιασμούς. Τρελαίνομαι για βιασμούς. Σοπάτε. Βιάζετε γυναίκες? Εγώ. Είστε ο σκηνοθέτης της βίας, έτσι δεν σας λένε? Κοιτάξτε, καλή μου, εδώ φοβάμαι ότι έχετε κάνει μια μικρή παρεξήγηση. Υπάρχει μια διαφορά ανάμεσα στον καλλιτέχνη και τον άνθρωπο. Εξάλλου, όλοι αυτοί οι βιασμοί που έχω εγώ στις ταινίες μου δεν είναι απλές πράξεις σεξουαλικές. Έχουν ένα νόημα. Είναι συμβολισμοί, καταλαβαίνετε? Όχι. Αχ, πέστε μου, κύριε Μπέρκα. Θέλω να μπω πολύ βαθιά μέσα στο πνεύμα σας. Με όλους αυτούς τους βιασμούς θέλω να δείξω τον κυριαρχικό ρόλο που παίζει η βία
πάνω στο δράμα της σύγχρονης ανθρωπότητας. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο σύγχρονος άνθρωπος, έχοντας αποκτήσει με τεχνολογική πρόοδο απεριόριστη συνείδηση της δυναμικότητάς του, ορμά ακράτητος προς το... Κρεβάτι. Κρεβάτι είναι ένα σύμβολο. Μπα, και τι συμβολίζει δηλαδή? Πεπρωμένο του σύγχρονου ανθρώπου. Μη μου πείτε. Δηλαδή, όταν οι ηρωίδες σας πέφτουν στο κρεβάτι, συμβολίζουν. Ναι. Ευχαριστούνται. Όχι! Γιατί πέφτουν στο κρεβάτι? Παράλογο! Συγχωρείτε, αλλά με μπερδεύετε λιγάκι. Δεν μπορώ να μπω στο νόημα. Νόημα? Μα ποιος σας μίλησε για νόημα? Δεν υπάρχει. Στα έργα τα δικά μου, jamais. Μπήκατε τώρα. Μα αφού δεν υπάρχει, πού να μπω? Η αντίφαση. Να το νόημα. Τώρα είναι που τα παραπέρδεψα. Κοιτάξτε, καλή μου φίλη. Η αντίφαση βγαίνει το παράλογο. Γιατί η αντίφαση είναι μία αλήθεια. Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι ούτε μονοεδρικός, ούτε πολυεδρικός. Είναι πολυεδρικός και αντιφατικός. Την ίδια τη ζωή βγαίνει η αντίφαση. Γιατί και η ζωή είναι μια αντίφαση. Όποιος δεν νιώθει αντιφατικός, δεν ζει. Άρα δεν υπάρχει. Και ας νομίζει ότι υπάρχει. Αχ, Θεέ μου, τι ωραία που τα λέτε. Πολλά μπουρδου. Είναι όμως τόσο υπέροχα. Για να είμαι ειλικρινής, τίποτα δεν καταλαβαίνω, αλλά αγωητεύω. Εντάξει, τώρα γδίσου. Τι είπατε? Ένα τέρμα η θεωρία, να περάσουμε και λίγο στην πράξη. Πράξη? Πρακτική εφαρμογή. Δεν θέλατε να προσπρόσετε την κουβέντα φούτωσα. Τι λέτε και είστε με τα καλά σας? Πώς, πολύ καλά. Έλα με το καλό, γιατί αλλιώς θα σε βιάσω. Εσείς δεν με ρωτήσατε, θα βιάζω. Εσείς μου είπατε συμβολικά. Να συμβολήσω, να σας βιάσω. Βοήθεια! Τι θα μου λέτε το τρελό που άρχισατε τώρα? Θα σας πω τώρα. Βοήθεια! Τώρα τι φωνάζεις? Καλλιτέχνη! Ψάχθηκε όμως ο άνθρωπος. Βοήθεια! Τώρα τι τσιρίζεις? Θα τσιρίζω, θα χαλάσω τον κόσμο, θα αναστατώσω την πολυκατοικία. Με πλησιάσετε, θα σας κοπανίσω. Αγρίκε, βάναυσε. Αλλά δεν φταίτε εσείς. Εγώ φταίω που φάνηκα τόσο αυθόρμητη. Δεν ήξερα τι να κάνω με ένα βασιβουζούκο. Θα πλήσω το στοματάκι. Για το πιάστε. Τώρα θα δεις. Πάω να φέρω τον Εθέρα. Εθέρα! Θα σε κοιμήσω και θα δούμε τότε αν θα φωνάζεις. Να μάθεις να κοιμάσαι τους ανθρώπους και ύστερα να κάνεις το κορόιδο. Τώρα θα δεις. Αλλό, κάσα. Κατεπήγον, σας μιλάει 15-27. Ναι, εγώ βρίσκομαι σε αδιέξοδο. Δημιουργήθη σεξουαλικός αναβρασμός. Θέλει να με βιάσει, τι να κάνω? Τι είπατε? Να έρθω να με βιάσετε εσείς? Γιατί είναι εκεί, δεν είναι κάσα? Ας το διάβολο, τώρα βρέθηκε να κάνω λάθος. Ευτυχώς. Το βρήκα το μπουκαλάκι. Αστεία το κάνατε. Αλλά τι νομίζετε? Ότι ήθελα στα αλήθεια να σας βιάσω? Όχι δα, Λούση. Μίτσι. Α, ναι, με συγχωρείς, το ξέχασα. Με τρομάξατε όμως, γιατί το κάνατε αυτό? Ήταν ένας πειραματισμός, μια δειγματοληψία. Ήθελα να δω τι άνθρωπος είστε. Και ποιο είναι το συμπέρασμά σας? Δεν ξεκαθάρισα ακριβώς. Δηλαδή αμφιβάλλετε ακόμα για την ειλικρινιά μου? Σαν πολύ δεν μπορεί να ρέψετε εσείς οι γυναίκες. Όχι, θα μοιάζω εγώ για πονηρή. Αμπά, καθόλου. Λοιπόν, ξέρετε τι έπαθε ένας φίλος μου? Γνώρισε μια κοπέλα, μια πολύ ωραία κοπέλα όπως έλεγε. Και ξέρετε πού? Σε μια κηδεία. Κηδεία? Ο πατεώνησα. Και τι απάτη του έκανε δηλαδή? Πολλά και διάφορα. Αλλά το πιο ωραίο είναι ότι ενώ του λέει ότι ήταν δεσποινής, ξαφνικά του βγήκε η κυρία. Για φαντάσου. Ενώ εσείς μου είπατε ότι είστε κυρία και τώρα μου βγαίνετε δεσποινής. Πατεώνησα κι εγώ, Εγώ όμως δεν είμαι κανένα κορόιδο, είμαι. Όχι, δα. Κορόιδο εσείς. Αστείο. Αντώνη Μπέρκα με λένε εμένα. Αχ, είστε αξιολάτρες. Κούκλα μου, εσύ κούκλα μου. Ήρθατε. Τι κάνεις? Σας παρακαλώ, κάντε μια χάρη. Περάστε λίγο. Γιατί? Θέλω να δω ποιος είναι, να το διώξω και το ξαναλέμε, έτσι. Περάστε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, φτάνει σώσε. Πρέπει να διώξει την πόλη. Δεν θα γίνει σήμερα η πρόβα. Γιατί ήρθε εκείνη. Ποια? Εκείνη που σου έλεγα. Εκείνη με το παραμύθι. Ναι. Πότε? Μέσα, έλα τώρα. Έλα, να σου πω. Σε παρακαλώ. Δεν πρέπει να μείνει. Ήρθε κιόλας. Τι κάνουμε τώρα? Κάτι πρέπει να σκεφτούμε. Πες ότι είναι άρρωστος. Έτσι ξαφνικά. Ότι μου ήρθε μια σαλάδα. Δεν θα με ρίξεις σε Είναι καλά, ρε, τι κάνουμε τώρα, τι κάνουμε? Πες ότι μου είχε κάτι κατεπήγον. Τι κατεπήγον? Δεν ξέρω, μωρέ, και σαν τίποτα κατεβάζει στο κεφάλι σου. Θα της πω ότι πήρες ένα τηλεφώνημα. Dobra, πες ότι πήρε ένα τηλεφώνημα. Άντε, Δημοσθένη, άντε, σε παρακαλώ. Μην μείνει ούτε λεπτό. Άντε, να φανείς και εσύ κρίσιμος. Καλέ, πόση ώρα θα χτυποκουφίσετε εδώ μέσα? Χτυπώσατε πολλή ώρα, δεν άκουσα. Πού είναι ο Αντώνης? Μόλις έφυγε. Έφυγε. Πώς έφυγε, αφού έχουμε πρόβα? Του έτυχε κάτι κατεπήγον. Τι κατεπήγον? Ξέρω, εγώ δεν ξέρω. Να πριν λίγο τρίνγκ το τηλέφωνο, κάτι του είπαν και πήδησε απάνω. Πήδησε? Δηλαδή δεν πήδησε. Ακριβώς θέλω να πω ότι του έκανε εντύπωση και μου λέει: Δημοσθένη, σε παρακαλώ να κάτσεις και να πεις στην Δεσποινίδα Πόλη ότι η πρόβα αναβάλλεται. Κοίταξε τι αναποδιά.
Και ήμουν σήμερα σε τέτοια φόρμα. Πάμε να φύγουμε. Να φύγουμε. Τι να κάνουμε εδώ πέρα. Βιάζεστε, δεν σας κρατώ, ορίστε, πηγαίνετε. Όχι, έλεγα να φύγουμε μαζί. Έτσι για παρέα. Α, γι' αυτό. Καλά, φεύγουμε κύριε Μουστακόπουλε. Αλλά καθίστε να κουβεντιάσουμε λιγάκι. Βρισκόμαστε τόσο σπάνια μόνοι οι δυο μας. Μόνοι μας. Ελάτε, καθίστε κοντά μου. Είναι μια ευκαιρία σήμερα που λείπει ο Αντώνης. Θέλω να τα πούμε. Μα τι να πούμε. Πρώτα, ήθελα να σας μιλήσω για τα χθεσινά. Θυμόσατε μαζί μου. Όχι, παρακαλώ. Δεν μου κρατάτε κακία. Όχι, καθόλου. Κύριε Μουστακόπουλε, συγχωρέστε με που φέρομαι καμιά φορά λιγάκι άσχημα. Είμαι λίγο νευρικιά, αυτό είναι όλο. Εγώ στο βάθος δεν ξέρετε πόσο σας συμπαθώ. Μα πάρα πολύ σας συμπαθώ. Αλήθεια. Έχει γούστο. Εσείς όμως καθόλου δεν με συμπαθείτε. Πώς, σας συμπαθώ. Αλλά πάμε να φύγουμε. Ορίστε, τα βλέπετε. Εγώ σας ανοίγω την καρδιά μου και εσείς μου λέτε πάμε να φύγουμε. Μα τι άλλο να σας πω, σας είπα, η συμπάθεια είναι αμοιβαία. Όχι, δεν με συμπαθείτε κύριε Μουστακόπουλε. Αυτό είναι το παραπονό μου. Αν με συμπαθούσατε λιγάκι θα με βοηθούσατε. Εγώ. Εσείς. Μη χειρότερα, σε τι ζήτημα. Του γάμου. Ποιου γάμου. Με τον Αντωνάκη. Α, μάλιστα. Πώς είπατε. Γιατί δεν παίρνει διαζύγιο. Δεν πρέπει η γυναίκα του να του δώσει διαζύγιο. Συζητείτε. Αχ, πέστε μου κύριε Μουστακόπουλε, εσείς όλα τα ξέρετε. Του φέρνει δυσκολίες η γυναίκα του. Θα πάω να την ξεμαλιάσω καμιά ώρα. Πάμε τώρα. Καθίστε καλέ. Θέλω πρώτα να της μιλήσετε εσείς. Γιατί παίρνει απόδειο στην ευτυχία μας, αφού ο Αντωνάκης το είπε. Μόνο μία γυναίκα αγαπά στον κόσμο και αυτή είμαι εγώ. Σιγά σιγά να μιλάτε, σιγά σιγά. Γιατί να μιλάω σιγά σιγά. Γιατί και οι τύχοι έχουν αυτιά. Δεν ξέρετε τώρα τις πολυκατοικίες. Να, ένα τσιγαρόχαρτο είναι η τύχη. Και τι με νοιάζει εμένα. Ακούστε κύριε Μουστακόπουλε, εγώ τον Αντώνη θα τον πάρω. Με καταλαβαίνετε, μου χρειάζεται. Βέβαια, χρειαζόμενο πράγμα ο Αντώνης, αλλά... Τι είπατε. Δεν ξέρω, εγώ δεν ανακατεύομαι σε αυτά. Είδατε λοιπόν ότι δεν με συμπαθείτε. Ποτέ δεν μου λέτε μια καλή κουβέντα. Αχ, πέστε μου επιτέλους μια καλή κουβέντα. Πάμε να φύγουμε. Ευχαριστώ πολύ. Με υποχρεώσατε. Αν θέλετε να φύγετε, πηγαίνετε. Εγώ νιώθω κουρασμένη, πάω να ξαπλώσω λίγο. Μην σταθείτε. Τι είναι. Τίποτα, ελάτε από εδώ. Γιατί. Μην με πιέζετε τώρα, συμβαίνουν πράγματα. Πάμε και σας τελειώσω τον δρόμο. Στο δρόμο. Να έχουμε ησυχία, να μιλήσουμε. Καλά, εδώ δεν έχουμε ησυχία. Έχουμε, αλλά στον δρόμο δεν θα είναι πιο ήσυχα. Πολύ περίεργος είστε σήμερα. Μου φαίνεται ότι κάτι γίνεται εδώ μέσα. Μπράβο, τώρα το πέτυχες. Άφηνε! Να και εσύ! Το διάβολο να πάτε όλοι σας! Πού είναι αυτός, Αντωνάκη! Πώς έγινες έτσι ρε Αντώνη! Άσε μαζί της είναι παρακάτω. Αντάτε με σκούφα και το παιδάκι. Ο κύριος Φρυδερίκος! Φρυδερίκος! Η Στέλλα! Η Μίτσι! Με συγχωρείτε!